Καλά είστε. Καλή συνάδελφε. Καλημέρα, αυτό τι κάνεις. Καλημέρα, καλό μήνα. Τι λέω τώρα. Καλά είσαι. Εντάξει. Τώρα πώς ψάχνω που να βάλω το πρέμιο. Ποιος Μουσχάλης ήρθε. Καλύτερα να μην Γεια σου Ζουρ. Γίνανε πόλεμο. Έχουν το κρέας του τρώνε. Θέλω να πας διοίκηση επιχειρήσεων και όχι στην επιχείρηση του, που υπάρχουν πολλές επιχειρήσεις της διοίκησης. Όταν έχουμε 11 ώρα, είναι μόνο για εσάς. Να κάνει λίγο να χάσει κανένα. Πώς το λέμε χρονάριο. Και παίρνει το μέσα στο τρομένα Καλημέρα τις κυρίες, τι κάνετε, καλά είστε. Είσαι καλά καιρός. Καλά είσαι. Έρχεται όχι. Μισό λεπτό λίγο, μισό λεπτό. Τι κάνετε, γεια σας. Ένα-δύο. Έχω ένα. Ξεκινάμε με το αριστερό για να εξηγήσουμε όλα πάλι. Μπράβο. Τέλος. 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 Πάντα έτοιμοι. Ωραία. Θέλετε κανένα εμβατήριο για να κοιτηθούν, μπορείτε. Θα παίζει μουσική, θα παίζει μουσική. Εντάξει, μην πάτε πολύ.
Πανωσολογιότατε, εκπρόσωπε της Μητροπόλεως, κύριε Υπουργέ Μακεδονίας και Θράκης, κύριοι βουλευτές, κυρία Αντιπεριφερειάρχης της Κεντρικής Μακεδονίας, εκπρόσωπε του Περιφερειάρχη, κυρία Αντιπεριφερειάρχης της Πιερίας και για λόγους οικονομίας του χρόνου εκλεκτή επίσημη προσκεκλημένη των πολιτικών, στρατιωτικών, αστυνομικών, δικαστικών και εκπαιδευτικών αρχών. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί νέοι και νέες, εσείς αποτελείτε το καμάρι και την ελπίδα της πατρίδος ως αντάξιοι συνεχιστές της ιστορίας και του πολιτισμού της. Από τη θέση του Αντιπροέδρου του Αλεξανδρείου Ιδρύματος, σας καλωσορίζω στην τελετή έναρξης της έκθεσης των κυμηλίων απελευθέρωσης της Μακεδονίας και των Βαλκανικών πολέμων 1912-1913, που θα φιλοξενηθεί στο Ίδρυμά μας. Η τιμή και η χαρά του Ιδρύματος είναι μεγάλη, γιατί θα φανεί χρήσιμο στους κατοίκους της περιοχής και ιδιαίτερα στους νέους που θα μάθουν την ιστορία
της ένδοξης αυτής περίοδου με έναν τόσο εύληπτο και παραστατικό τρόπο, έχοντας πραγματικά την αίσθηση ότι ακουμπούν την ιστορία. Σήμερα στο Αλεξάνδριο Ίδρυμα συναντώνται δύο ένδοξες περίοδοι της ιστορίας μας, εκείνης του Μεγάλου Αλεξάνδρου, της ελληνιστικής, με αυτήν της νεότερης Ελλάδος, της εποποιίας του Μακεδονικού Αγώνα και των Βαλκανικών πολέμων 12-13. Η καλή γνώση της ιστορίας του σε έναν λαό κρίνεται απαραίτητη για την πορεία του, γιατί η ιστορία αποτελεί την ταυτότητά του και τον διδάσκει για τη στάση του στο μέλλον. Αφού τα γεγονότα επαναλαμβάνονται με μικρές διαφορές, γι' αυτό εξάλλου και ο μεγάλος τραγικός μας ποιητής Ευρυπίδης αναφέρει «Όλβιος ως της ιστορίας έσχε μάθηση, ευτυχής εκείνος που γνωρίζει ιστορία». Η έκθεση των κυμηλίων της απελευθέρωσης της Μακεδονίας και των Βαλκανικών πολέμων 12-13 αποκτά ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί αναφέρεται σε μία από τις πλέον ένδοξες περιόδους της ελληνικής ιστορίας, όπου διπλασιάστηκε η χώρα και ο πληθυσμός της. Και πολύ σωστά τονίζεται, κύριε Υπουργέ, ότι για μας τους Μακεδόνες οι Βαλκανικοί πόλεμοι αποτελούν το δικό μας 21. Η έκθεση την οποία είχατε την έμπνευση και την πρωτοβουλία να ιδρύσετε, κύριε Υπουργέ, έχει ευρύτερη σημασία πέραν της γνώσεως της ιστορίας. Να αποδώσει την ελάχιστη τιμή στους ήρωες της εποποιίας εκείνης. Μια απόδοση τιμής έργο, όπως ακριβώς ορίζει ο Θουκυδίδης δια του στόματος του Περικλέους, ότι ανδρών επιφανών έργο γενομένων, έργο και δηλούστε τα στιμάς. Άνδρες οι οποίοι έγιναν ένδοξοι με έργα πρέπει να τους αποδίδουμε και τις τιμές. Αλλά πέραν τούτων, η έκθεση επιτελεί και έναν άλλο σκοπό. Αποτελεί ένα προσκλητήριο συγκέντρωσης και άλλων αδημοσίευτων, άγνωστων ή ανέκδοτων πρωτογενών ιστορικών στοιχείων της εποχής εκείνης. Για τον σκοπό αυτό, κύριε Υπουργέ, σύντομα θα σας επισκεφτούμε στο Υπουργείο για να σας αποδώσουμε, να σας παραδώσουμε παρόμοια στοιχεία για εμπλουτισμό της έκθεσης ως ελάχιστο αντίδωρο της μεγάλης και ανεκτήμητης προσπάθειας και προσφοράς σας. Τελειώνοντας, θα θέλαμε να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας στους συνδιοργανωτές της εκδήλωσης αυτής, το Υπουργείο Μακεδονίας και Θράκης, το Ίδρυμα Μουσείου Μακεδονικού Αγώνα, το Τρίτο Σώμα Στρατού και το Πολεμικό Μουσείο. Παράλληλα, θα θέλαμε να επισημάνουμε για μία ακόμη φορά ότι το Αλεξάνδριο Ίδρυμα, υπό την υψηλή εποπτεία της Ανωτάτης Αρχής των Πανμακεδονικών Ενώσεων της Αμερικής και της νέας του διοίκησης, με τον δραστήριο, δυναμικό και αποτελεσματικό πρόεδρό της, τον κύριο Διονύση Πασχάλη, και τους άξιους συνεργάτες του στο Διοικητικό Συμβούλιο, όπως τον καθηγητή των Ελληνιστικών Χρόνων, κύριο Παντελή Νίγδελη, τον ιστορικό διευθυντή μέσης εκπαιδεύσεως, κύριο Κασδαρίδη, τον αστυνομικό διευθυντή, κύριο Μαντζούκα και άλλους, μέσα σε λίγους μήνες κατόρθωσε να αναμορφώσει την όψη και την δράση του Ιδρύματος, ώστε να είναι ανοιχτό σε όλον τον κόσμο, πέραν των στενών γεωγραφικών ορίων, αλλά και παγκόσμια, όπως η σημερινή εκδήλωση, που τη στιγμή αυτή προβάλλεται και μεταδίδεται παγκόσμια. Το Αλεξάνδριο Ίδρυμα φιλοδοξεί να αποτελεί το κέντρο όλων των Μακεδονικών Ενώσεων του κόσμου, ώστε να ακτινοβολεί το πνεύμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου και του κορυφαίου διδασκάλου του Αριστοτέλη. Παγκόσμια. Ευχαριστώ. Ακολουθεί το χορευτικό.
Η εικόνα αυτή την οποία είδαμε, και επειδή σήμερα είναι και η μέρα μνήμης, θα μπορούσαμε κάλλιστα να πούμε τα λόγια του ποιητή, ότι βλέποντας αυτή την εικόνα και τους ήρωές μας, λέει ο ποιητής, όταν θέλουν οι Έλληνες να καυχηθούν, τέτοιους βγάζει το έθνος μας, θα λένε. Προσκεκλημένος στη σημερινή εκδήλωση ήταν και είναι ο Παναγιώτατος Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης, τον οποίον και αναμένουμε ίσως οι καιρικές συνθήκες και οι ανηλυμένες υποχρεώσεις να καθυστερούν. Ωστόσο όμως, επειδή από Θεού άρχιστε, θα παρακαλούσαμε τον Πανοσολογιότατο εκπρόσωπο της Μητροπόλεως, της Ιεράς Μητροπόλεως Κηδούς, να χαιρετήσει και να ευλογήσει. Εξοχότατε κύριε Υπουργέ Μακεδονίας και Θράκης, λοιποί εντιμότατοι άρχοντες, ενδοξότατοι, ελογιμότατοι, κύριε Πρόεδρε του Διεθνούς Ιδρύματος Μεγάλου Αλεξάνδρου, εκλεκτοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι, με πολύ χαρά βρίσκομαι σήμερα εδώ σε αυτόν τον χώρο, εκπροσωπώντας τον τοποτηρητή της Ιεράς Μητροπόλεως μας, Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λαρίσης, κύριον Ιγνάτιον, σε αυτήν την σπουδαία έκθεση την οποία οργανώνει το Διεθνές Ίδρυμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, σε συνεργασία με το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, το Τρίτο Σώμα Στρατού, το Μουσείο Μακεδονικού Αγώνος και το Πολεμικό Μουσείο Θεσσαλονίκης. Μία έκθεση που αποτελεί σταθμό, αφού εορτάζουμε από πέρυσι και φέτος τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης, την απελευθέρωση της Μακεδονίας και γενικά την απελευθέρωση του Βορείου Ελληνισμού μετά από 500 χρόνια σκλαβιάς, αν πάρουμε ως οριακή χρονολογία το 1430 που πέφτει η Θεσσαλονίκη στα χέρια των Οθωμανών μέχρι την πρώτη δεκαετία του 20ου αιώνα με τους Βαλκανικούς πολέμους του 12-13. Πόλεμοι οι οποίοι προήλθαν μετά από έναν ατυχή πόλεμο, τον πόλεμο του 1897. Εκείνος ο πόλεμος ήταν η αφορμή να ανδρωθεί ακόμα περισσότερο το ελληνικό στοιχείο, ο ελληνικός στρατός, οι Έλληνες της παλιάς Ελλάδος και έτσι να έρθουν οργανωμένοι με τα αντάρτικα σώματα, με τον ένοπλο μακεδονικό αγώνα, με τον Παύλο Μελά, με τον Τέλο Άγρα και με όλους αυτούς, με τον Καπετάν Κόταλα και με τους κληρικούς που είχε στείλει τότε το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο, με επικεφαλής βεβαίως τον Μεγάλο Πατριάρχη, τον Ιωακήμ τον Τρίτο, να φέρει νέους Μητροπολίτες εδώ στη Μακεδονία, τον Γερμανό Καραβαγγέλη, τον Εμιλιανό τον Λαζαρίδη, τον Χρυσόστομο τον Καλαφάτη, τον Παρθένιο τον Βαρδάκα, τον Ιωακήμ τον Φορόπουλο, τον Φώτιο στην Κοριτσάκη και πολλούς άλλους, και όλοι αυτοί να δημιουργήσουν αυτό το θαύμα των Βαλκανικών πολέμων του 12-13 που φέτος γιορτάζουμε τα 100 και τα 101 χρόνια. Τα κοιμήλια τα οποία θα δούμε και θα εκτεθούν εδώ σε αυτόν τον χώρο είναι μοναδικά και είναι μία απάντηση σε όλους αυτούς που θέλουν να διαστρεβλώσουν και να παραχαράξουν την ιστορία, είτε είναι γείτονές μας, είτε ακόμα και δυστυχώς και Έλληνες που δεν αναγνωρίζουν ούτε τον μακεδονικό αγώνα, αλλά ούτε και τους Βαλκανικούς πολέμους, αφού όπως γράφεται και στο διαδίκτυο και σε διάφορες άλλες ιστοσελίδες, ο μακεδονικός αγώνας ήταν ανύπαρκτος, χαρακτηρίζοντας τον Παύλο Μελά, τον Τέλο Άγρα και όλους αυτούς τους μακεδονομάχους μέχρι να φτάσουμε στους Βαλκανικούς πολέμους ως σφαγής και ως καταστροφής του ελληνισμού. Δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο, να δώσω τα συγχαρητήριά μου και στον Υπουργό που είχε την έμπνευση να φέρει αυτή την έκθεση, στους υπευθύνους του Μακεδονικού Μουσείου που μας τιμά με την παρουσία του εδώ ο κύριος Νικόλτσιος, στον πρόεδρο του Ιδρύματος, τον κύριο Διονύση Πασχάλη, και σε όλους όσοι εργάστηκαν για την πραγματοποίηση αυτής της εκθέσεως. Χρόνια πολλά, θερμά συγχαρητήρια, καλό μήνα και καλά Χριστούγεννα σε όλους. Ευχαριστούμε τον Πανοσολογιότατο και θα παρακαλέσουμε τώρα τον οικοδεσπότη της περιοχής, τον αγαπητό Δήμαρχο Δίου και Ολύμπου, κύριο Γεώργιο Παπαθανασίου, να κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα, καλό μήνα και καλές γιορτές να έχουμε. Κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε του Ιδρύματος, κύριε Βουλευτά, τέος Βουλευτή, αγαπητοί Περιφερειάρχες,
στρατηγοί μου, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Είμαι προβληματισμένος για την έκθεση και για τα μηνύματα. Γιατί οι πρόγονοί μας, όχι αυτοί μόνο του 12, αλλά και ο Αλέξανδρος, μια και είμαστε στο Αλεξάνδριο, μας άφησαν μία κληρονομιά. Δυνατή, ισχυρή. Δεν ξέρω εάν και κατά πόσον εμείς έχουμε κάνει αποδοχή αυτής της κληρονομιάς. Και αν την έχουμε μεταγράψει στο υποθηκοφυλάκι. Αυτό το λέω έτσι ομά, για τον λόγο του ότι δεν πρέπει μόνο να λέμε τι νοσαπόγονοι είμαστε, αλλά να λέμε και τι κάνουμε πλέον εμείς από εδώ και πέρα. Όταν είχαμε το καλοκαίρι το συνέδριο εδώ, είχα πει ότι ο Μέγας Αλέξανδρος ξεκίνησε με τα πόδια από εδώ και κατέκτησε όλο τον κόσμο. Εμείς το 2013 δεν μπορούμε να τελειώσουμε το Αλεξάνδριο. Βέβαια, από το καλοκαίρι μέχρι τώρα πέρασε ο καιρός. Έχουμε μια νέα διοίκηση και τα δείγματά της είναι άριστα για την ώρα. Οφείλω να το ομολογήσω. Έχει ανοίξει το Ίδρυμα, είναι αρκετές οι εκδηλώσεις οι οποίες γίνονται, όπως και το άλλο Σαββατοκύριακο που ξανά έχουμε μια διημερίδα εδώ με το Γερμανικό Προξενείο και το Ίδρυμα Αντενάουερ για τον Όλυμπο και τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού. Το αγκαλιάζει ο κόσμος και εύχομαι να συνεχίζει να το αγκαλιάζει. Χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί και ο Υπουργός το καλοκαίρι που υποσχέθηκε κάτι το υλοποίησε. Οφείλω όμως για λόγους ηθικής τάξης να ομολογήσω κάτι, κύριε Υπουργέ, επειδή ο τρόπος όπως δίνουν τα χρήματα πρέπει να περάσουν το Δημοτικό Συμβούλιο, δυστυχώς η αντιπολίτευση είπε παρόν, δεν το ψήφισε. Για λόγους ηθικής τάξης, αν θέλετε τα παίρνετε τα χρήματα πίσω, αν θέλετε τα αφήνετε στο Δήμο και θα δούμε πώς θα βοηθήσουμε το Ίδρυμα. Έτσι, μ' αρέσει να είμαι ειλικρινής και τίμιος όπως πορεύτηκα μέχρι τώρα στην πολιτική μου ζωή, στα τόσα χρόνια που είμαι δήμαρχος. Εύχομαι αυτές οι εκθέσεις, γιατί για μας μας ιδέει και άλλα πράγματα. Εγώ την έχω δει την έκθεση και στο Υπουργείο κάτω. Μας ιδέουν και άλλα πράγματα εμάς, τους ντόπιους από εδώ. Γιατί το 1912, όταν έγινε η ανατείναξη της Τούρκης Ναυαρχίδας, από εδώ ξεκίνησε ο Βότσης με δύο δικούς μας, τον Βλαχόπουλο και τον Κουφό, για να μπουν μέσα στα ρηχά νερά της Θεσσαλονίκης του Θερμαϊκού και να ανατινάξουν την Τούρκη Ναυαρχίδα. Θα πρέπει αυτή η ιστορία να μας εμπνέει, να μας καθοδηγεί. Δεν πρέπει όμως να τη βλέπουμε σαν ένα παρελθόν. Θα πρέπει να δούμε από εδώ και πέρα εμείς πώς θα ανοίξουμε τα φτερά μας, πώς θα πετάξουμε σαν ελληνικός λαός, να δούμε τα πλεονεκτήματα που έχουμε έναντι των άλλων για να μπορέσουμε να έχουμε ένα καλύτερο μέλλον. Η ιστορία πάντα διδάσκει, αρκεί να ξέρουμε να τη διαβάζουμε. Να είστε καλά και σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο και θα παρακαλούσαμε τώρα τον Δήμαρχο Κατερίνης. Βρίσκεται εδώ? Δεν βρίσκεται. Παράκληση στην κυρία Αντιπεριφερειάρχη, την κυρία Σοφία Μαυρίδου, να απευθύνει το χαιρετισμό της. Σήμερα έχει την τιμή το Αλεξάνδριο να έχει και μία ακόμη αντιπεριφερειάρχη, την εκπρόσωπο του Περιφερειάρχη, την φίλη, την Ανάη, την Αίδωνα. Καταρχήν, καλημέρα σε όλους. Καλό μήνα και χρόνια πολλά. Κύριε Υπουργέ, καλώς ορίσατε. Καλώς ορίσατε στη φιλόξενη πυρία που και αυτή σας αγαπά και εσείς την αγαπάτε. Κύριε Πρόεδρε του Αλεξάνδρου Ιδρύματος, κύριε Διονύση Πασχάλη, κύριοι βουλευτά, κυρία πρώην βουλευτής, κύριοι εκπρόσωποι των στρατιωτικών, διοικητικών, αστυνομικών, κύριε διοικητή της πυροσβεστικής, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του Αλεξάνδρου Ιδρύματος, νομίζω ότι και η σημερινή μέρα, και βάζω και η σημερινή μέρα, γιατί όπως και οι υπόλοιπες μέρες στις οποίες υπήρχαν οι εκδηλώσεις, είναι πάντα μέρες γεμάτες και μέρες ζωής. Το Αλεξάνδριο Ίδρυμα, όπως πολύ σωστά υπόθηκε και από τον Δήμαρχο, τον κύριο Παπαθανασίου, παίρνει πλέον ζωή και συνεχίζει τη ζωή του ίσως πιο δραστικά και περισσότερο στοχευμένα. Το στοχευμένα δίνει στην πολιτιστική του καταρχήν φυσιογνωμία, αλλά και στην ιστορική φυσιογνωμία, όπως επιδεικνύει σήμερα η μεγάλη αυτή ημέρα. Η μεγάλη αυτή ημέρα που φιλοξενεί στον εξαιρετικό αυτό χώρο μια μεγάλη προσπάθεια του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης με την φιλοξενία της έκθεσης των κοιμηλίων της
της απελευθέρωσης της Μακεδονίας και του Βαλκανικού πολέμου 12-13. Μέσα από αυτό το υπέροχο υλικό, μέσα από τα κοιμήλια, τις φωτογραφίες και τα έγγραφα, πηγαίνουμε πολύ μακριά πίσω για να θυμηθούμε, να δοξάσουμε, να υπερηφανευθούμε, αλλά και να χρησιμοποιήσουμε και κάτι ακόμη σε μια πάρα πολύ ωραία έκφραση που χρησιμοποίησε ο αντιπρόεδρος του Αλεξάνδρου Ιδρύματος και νυν πρόεδρος της Παμποντιακής, κύριε Παχαντίδη, και συγχαρητήρια για τη νέα σας ιδιότητα, την μεγάλη αυτή ιδιότητα που μας τιμά, ιδιαίτερα εδώ σε μια προσφυγική τοποθεσία που το 70% έχει προσφυγικό στοιχείο, ένα προσκλητήριο όχι μόνο μνήμης για να θυμηθούμε, αλλά ένα προσκλητήριο στους δύσκολους καιρούς που περνάμε ένωσης. Πρώτα απ' όλα, επειδή είμαστε εδώ στη Μακεδονία, είμαστε Μακεδόνες, είμαστε Έλληνες και επειδή πάντα οι Έλληνες μπορούν να ξεπερνούν, πιστεύουμε ότι όποια δυσκολία και αν έχουμε θα την ξεπεράσουμε, γιατί ακριβώς οι πρόγονοί μας δίδαξαν, μας έμαθαν και άνοιξαν τους δρόμους. Καλή επιτυχία. Ελπίζουμε το Αλεξάνδριο να συνεχίζει να έχει τέτοιες δράσεις και πρέπει να πούμε εδώ, γιατί έχουμε και την εκπρόσωπο του Περιφερειάρχη μας, ο οποίος δηλώνουμε ότι θα ήταν παρόν, αλλά λείπει στην Κωνσταντινούπολη, ότι ετοιμάζεται και να κάνει και να υπογράψει μαζί με το Διεθνές Ίδρυμα Αλεξάνδριο, μαζί με τον Πρόεδρο, τον κύριο Πασχάλη, το πρωτόκολλο συνεργασίας και αμέσως μετά τα Χριστούγεννα σε μια πολύ μεγάλη εκδήλωση που προετοιμάζουμε στοχευμένα και θα έχετε το χρόνο αλλά και την υπομονή αμέσως μετά τα Χριστούγεννα να τη δημοσιεύσουμε, θα γίνει εδώ στο Αλεξάνδριο για να δώσουμε μια νέα ένα νέο περιφερειακό κτύπο εδώ, γιατί το Αλεξάνδριο δεν ανήκει μόνο στην Πιερία. Για μας το Αλεξάνδριο, εδώ ο τόπος αυτός, είναι ένας χώρος περιφερειακός και θέλουμε να γίνει στίγμα πολιτιστικής, τουριστικής και ιστορικής κληρονομιάς για όλη την περιφέρεια αλλά και για όλη την Ελλάδα στους πρόποδες του Ολύμπου. Καλή σας μέρα, καλό μήνα και να στα πάτε καλά. Ευχαριστούμε. Και χωρίς να θεωρηθεί ότι κάνουμε κατάχρηση του βήματος, δεν μπορούμε να μην σχολιάσουμε την ύπαρξη δύο γυναικών περιφερειαρχών, αντιπεριφερειαρχών, όπου ακριβώς, κύριε Υπουργέ, το 30% νομίζω λέει ο νόμος να είναι από γυναίκες. Εάν φτάσουμε αυτό το ποσοστό, νομίζω θα νοικοκυρευτούν τα πράγματα καλύτερα, διότι είναι στη φύση της γυναίκας να νοικοκυρεύει τα θέματα. Προσκεκλημένοι μας είναι και οι βουλευτές, οι εκπρόσωποι στο Κοινοβούλιο, ο βουλευτής κύριος Κωνσταντίνος Κοκοδήμος δεν βρίσκεται, ο βουλευτής Γεώργιος Κωνσταντόπουλος, η βουλευτής Άννα Μανή Παπαδημητρίου, νομίζω βρίσκεται, δεν είναι. Ο βουλευτής ο κύριος Δημήτριος Χριστογιάννης, εάν είναι. Ναι, ελάτε. Είναι και συνάδελφος. Καλησπέρα σε όλους σας. Κύριε Υπουργέ και συνάδελφοι στο Κοινοβούλιο και αγαπητέ φίλε Θεοδόρε, Πρόεδρε του Ιδρύματος, του Αλεξάνδρου Ιδρύματος και φίλε Διονύση Πασχάλη, άρχοντες του τόπου, στρατιωτικοί, αστυνομικοί φορείς, εδώ στρατηγοί όλοι φίλοι, να μην σας αναφέρω έναν. Πραγματικά, φίλες πιερείς εδώ που ήρθατε σήμερα σε αυτή την εκδήλωση, είναι συγκινητικό αυτό που γίνεται σήμερα για ένα και μόνο λόγο. Εδώ είμαστε στο χώρο όπου πρέπει να ξεκινήσει ο πολιτισμός, να ξεκινήσει ο αντίλογος τους παραχαράκτες της ιστορίας για τη Μακεδονία μας. Είναι ένα ίδρυμα που μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο, Υπουργέ μου, διότι όπως έλεγε τότε το 1992, αν θυμάμαι καλά, ο εθνάρχης μας, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, όταν κατέβηκε από το αεροπλάνο στο αεροδρόμιο Μακεδονία, δακρυσμένος είπε μια κουβέντα που ακόμη μένει μέσα στην ψυχή μου. Η Μακεδονία ήτανε, είναι και θα είναι πάντα ελληνική. Αυτά τα λόγια του αείμνηστου εθνάρχη μας Κωνσταντίνο Καραμαλή πρέπει να μένουν πάντα στις ψυχές όλων μας. Σε αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάει η χώρα μας, σε μια οικονομική κρίση που την αισθανόμαστε όλοι μας επάνω στο κορμί μας και ιδιαίτερα ο απλός ο κόσμος. Να είστε σίγουροι ότι από αυτήν την κρίση θα βγούμε. Θα βγούμε γιατί είμαστε ένας λαός φιλότιμος, τίμιος, εργατικός.
Αυτά τα τρία στοιχεία έχει ο Έλληνας που θα τα καταφέρει σε αυτές τις δύσκολες μέρες να βγει από αυτήν τη δύσκολη κρίση, από αυτή τη μεγάλη πίεση που μας εξαναγκάζουν. Και πολλές φορές δεν είναι ευχάριστα όλα αυτά τα μέτρα που παίρνουμε. Αλλά για το καλό του τόπου, για το καλό της χώρας, κοιτάμε να μην καεί το δάσος, αλλά σήμερα βλέπουμε ότι καίγεται όμως το δέντρο. Και το δέντρο είναι ο ελληνικός λαός. Εμείς είμαστε σίγουροι ότι θα τα καταφέρουμε. Θα τα καταφέρουμε γιατί είμαστε Έλληνες. Και πάνω στη λέξη Έλληνας, κανένας δεν μπορεί να αμφισβητήσει όλα αυτά τα πράγματα. Εγώ εύχομαι κάθε επιτυχία στην έκθεση. Αυτά τα κοιμήλια που δείχνουν την ιστορία μας. Αυτοί που είμαστε πραγματικά. Θέλω πραγματικά από την ψυχή μου να συγχαρώ όλο το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος εδώ. Βλέπω ότι γίνεται μια πολύ καλή και σωστή δουλειά. Και πρόεδρε, σας λέω ένα πράγμα. Εδώ πρέπει να γίνει το κέντρο αυτό που λέμε, του αντιλόγου, της ύπαρξης του ελληνισμού, ότι η Μακεδονία είναι μία και ελληνική. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε κι εμείς. Και τώρα θα παρακαλέσω να έρθει στο βήμα ένας στυλοβάτης της περιοχής, ιστορικός και συγγραφέας και εκπαιδευτικός σύμβουλος, ο κύριος Ιωάννης Κασδαρίδης. Παρουσιολογιότατε, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε του Ιδρύματος, κύριε Περιφερειάρχη, αντιπεριφερειάρχες, κύριοι βουλευτές, εκπρόσωποι των στρατιωτικών, αστυνομικών και πολιτικών αρχών, συνάδελφοι εκπαιδευτικοί, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στις αίθουσες του Αλεξάνδριου Ιδρύματος. Η έκθεση, η περιοδική έκθεση των κοιμηλίων και ντοκουμέντων του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης και του Μουσείου Μακεδονικού Αγώνα περιποιεί τιμή για το Ίδρυμά μας και το τόπο μας. Σας γνωρίζω ότι πλήθος μαθητών θα επισκεφτούν την έκθεση, θα την παρακολουθήσουν, θα ξεναγηθούν και εκτιμώ ότι θα αποκομίσουν πλήστα όσα ωφέλη. Γνωρίζω ότι αδειμονείτε να παρακολουθήσετε την ξενάγηση της έκθεσης. Γι' αυτό και θα είμαι όσο γίνεται πιο σύντομος. Θα δώσω το στίγμα των Βαλκανικών πολέμων και το τι αποκόμισε η Ελλάδα από την περιπέτεια αυτή. Κατά τη διάρκεια του 18ου αιώνα, οι σχέσεις ανάμεσα στα νεόκοπα βαλκανικά κράτη χαρακτηρίζονταν από έντονη καχυποψία, αδιαλαξία, οπορτουνισμό και ασυνέχεια. Οι προσπάθειες συνεργασίας ήσαν εφήμερες και εκδηλώνονταν συνήθως όταν κάποιο από τα βαλκανικά κράτη βρισκόταν σε κρίση ή σε πόλεμο με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η κυριαρχία των εθνικιστικών οραμάτων και ο έλεγχος της εξωτερικής πολιτικής των βαλκανικών κρατών από τις μεγάλες δυνάμεις ήταν οι βασικοί λόγοι που αποθάρρυναν την βαλκανική συνεργασία. Οι απόψεις περί βαλκανικής συνεργασίας ή ακόμη και ομοσπονδίας περιορίζονταν στους χώρους ριζοσπαστικών διανοουμένων ή εκφράζονταν από πολιτικούς ηγέτες και μονάρχες μόνον όταν κάτι τέτοιο εξυπηρετούσε προσωρινά τα ιδιαίτερα συμφέροντα της χώρας τους. Έτσι, οι συμμαχίες που οικοδομήθηκαν κατά τη διάρκεια του 19ου αιώνα ήταν πάντοτε πρόσκαιρες και οι προοπτικές τους περιορισμένες. Τα δεδομένα αυτά ανατράπηκαν μετά την Επανάσταση των Νεοτούρκων και την επακόλουθη προσάρτηση της Βοσνίας Ερζεγοβίνης στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η σταδιακή στροφή του νεοτουρκικού καθεστώτος προς περισσότερο συγκεντρωτικές και αυταρχικές συμπεριφορές, οι προσπάθειες εξτουρκισμού στη Μακεδονία και τη Θράκη και η εξέγερση των Αλβανών εθνικιστών που επιθυμούσαν με τη σειρά τους ευρεία αυτονομία σε εδάφη που διεκδικούνταν και από τα γειτονικά κράτη, ενίσχυσαν την τάση προσεγγίσεως και συνονοήσεως ανάμεσα στις βαλκανικές χώρες. Ένα ακόμη γεγονός επιτάχυνε τη συγκρότηση της Βαλκανικής Συμμαχίας, ο Ιταλοτουρκικός πόλεμος, ο οποίος ήταν σε βάρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Την αυλαία άνοιξε η υπογραφή της Σερβοβουλγαρικής Συνθήκης Συμμαχίας στις 13 Μαΐου 1912 και προέβλεπε την κήρυξη πολέμου κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας σε περίπτωση εσωτερικών ταραχών ή μεταβολές του status quo και προσάρτηση όλων των εδαφών που θα καταλαμβάνονταν κατά τη διάρκεια της σειράξεως.
Η πραγματοποίηση της Βαλκανικής Συμμαχίας ευνοήθηκε και από τη διεθνή κατάσταση και συγκεκριμένα από τη διάσπαση των μεγάλων δυνάμεων σε δύο ανταγωνιστικά στρατόπεδα. Την εποχή εκείνη συγκροτήθηκαν δύο ομάδες κρατών, η Αντάντα από τη μια μεριά, η Τριπλή Συνεννόηση, την οποία αποτελούσαν η Βρετανία, η Γαλλία και η Ρωσία, και από την άλλη μεριά η Τριπλή Συμμαχία, την οποία απάρτιζαν η Γερμανία, η Αυστρο-Ουγγαρία και η Ιταλία. Μέχρι ένα σημείο. Η συγκρότηση της Βαλκανικής Συμμαχίας απετέλεσε διπλωματική επανάσταση. Για πρώτη φορά τα βαλκανικά κράτη ενώνονταν εναντίον του κοινού αντιπάλου στην περιοχή, αγνοώντας τις επιθυμίες των μεγάλων δυνάμεων. Ο ευρωπαϊκός τύπος της εποχής ονόμασε τη Βαλκανική Συμμαχία 7η μεγάλη δύναμη, θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να δείξει τη σημασία της στην ευρύτερη ευρωπαϊκή σκηνή. Οι Βαλκανικές Συμφωνίες του 12 αποτελούσαν μια ρεαλιστική βάση που θα επέτρεπε στις συμβαλόμενες χώρες να ολοκληρώσουν την απελευθέρωση της Χερσονήσου από τους Οθωμανούς και ταυτόχρονα θα απέτρεπαν την παρέμβαση των μεγάλων δυνάμεων. Στις 29 Μαΐου υπογράφεται η Συνθήκη Συμφωνίας μεταξύ Ελλάδας και Βουλγαρίας. Λίγες μέρες πριν την κήρυξη του πολέμου υπογράφηκε στρατιωτική σύμβαση μεταξύ Ελλάδος, Σερβίας, Μαυροβουνίου, Βουλγαρίας. Έτσι, τα 4 βαλκανικά κράτη ενώνονταν για να πολεμήσουν τον κοινό εχθρό, την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στις 5 Οκτωβρίου του 12, τα 4 βαλκανικά κράτη κηρύσσουν τον πόλεμο εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ο ελληνικός στρατός χωρίζεται σε δύο μεγάλες ομάδες. Στην πρώτη ομάδα, στη στρατιά Θεσσαλίας, αναλαμβάνει διοικητής ο διάδοχος Κωνσταντίνος. Στη δεύτερη ομάδα, στη στρατιά Υπήρου, αναλαμβάνει διοικητής ο στρατηγός Απουτζάκης. Η στρατιά Θεσσαλίας επιτυχάνει σημαντικές νίκες στο πεδίο της μάχης. Μετά τη μάχη του Σαραταπόρου, ο δρόμος για την απελευθέρωση της Μακεδονίας είναι ανοιχτός. Στις 20 Οκτωβρίου του 12, ο ελληνικός στρατός, αφού έχει απελευθερώσει ήδη τη Βέρεια, Κοζάνη και την Κατερίνη, το τόπο μας, πετυχαίνει μια σημαντική νίκη εναντίον του Οθωμανικού στρατού στα Γενετσά. Μετά τη νίκη του ελληνικού στρατού σε αυτή τη μάχη, ο δρόμος για τη Θεσσαλονίκη είναι πλέον ανοιχτός και ο μόνος αντίπαλος ήταν πλέον ο χρόνος. Ο διάδοχος Κωνσταντίνος επιθυμούσε να κατευθυνθεί βορειότερα, στο μοναστήρι. Αντίθετα, ο Βενιζέλος διέταξε τον Κωνσταντίνο να κινηθεί ανατολικά, στη Θεσσαλονίκη. Ο αρχηγός του Οθωμανικού στρατού Θεσσαλονίκης, Χασάν Ταξίν Πασάς, γνωρίζοντας ότι δεν μπορούσε να φέρει αντίσταση και μη επιθυμώντας να χυθεί άσκοπο αίμα, ξεκινάει διαπραγματεύσεις για την παράδοση της πόλης με το ελληνικό στρατηγείο που ήταν εγκατεστημένο στο χωριό το Ψίν, σημερινή Γέφυρα. Τελικά αποδέχεται τους όρους της παράδοσης που του προτείνει το ελληνικό στρατηγείο και υπογράφεται στο κυβερνήτημα της Θεσσαλονίκης τη νύχτα της 26ης προς 27 Οκτωβρίου 1912 το πρωτόκολλο παράδοσης της Θεσσαλονίκης στο ελληνικό στρατό. Λέγεται ότι κατόπιν αιτήματος του τότε συνταγματάρχη Ιωάννη Μεταξά, μετέπειτα δικτάτορα, και αποδοχής του Ταξί Πασά, ως η ημερομηνία υπογραφής μπήκε 26 Οκτωβρίου του 12 για να μην μπορέσουν να εγείρουν αξιώσεις οι Βούλγαροι που ήταν έξω από τη Θεσσαλονίκη. Η παράδοση της πόλης έγινε επίσημα στο χωριό το Ψίν. Ο ελληνικός στρατός εισήλθε θριαμβευτής στην πόλη της Θεσσαλονίκης στις 27 Οκτωβρίου, με επικεφαλής τον διάδοχο Κωνσταντίνο. 2 μέρες αργότερα, στις 29 Οκτωβρίου, κατέφτασε στη Θεσσαλονίκη ο βασιλιάς Γεώργιος ο πρώτος, ο οποίος εγκαταστάθηκε μόνιμα εκεί. Μετά την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης, ο Κωνσταντίνος αναλαμβάνει διοικητής της στρατιάς Υπήρου. Οι επιχειρήσεις στο μέτωπο της Υπήρου είχαν μείνει καθυλωμένες στο Μπιζάνι, μια περιοχή λίγο έξω από τα Γιάννενα. Το Μπιζάνι διέθετε ένα καλά οχυρηματικό δίκτυο και ήλεγχε την είσοδο της πόλης των Ιωαννίνων, κάτι που δυσχέραινε τις επιχειρήσεις του ελληνικού στρατού. Μετά από επιτυχείς βομβαρδισμούς του Οθωμανικού πυροβολικού, απελευθερώθηκαν και τα Γιάννενα και η περιοχή της Υπήρου. Τις ίδιες αντίστοιχες ή και μείζωνος σημασίας, μεγαλύτερες ακόμη επιτυχίες, είχε ο ελληνικός στρατός και στη θάλασσα, το ελληνικό ναυτικό. Συνέπεια όλων αυτών των εξελίξεων, στο θέρετρο των πολεμικών συγκρούσεων, υπογράφεται στο Λονδίνο στις 30 Μαΐου του 2013 συνθήκη ειρήνης μεταξύ της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και των 4 συμμάχων χωρών. Με αυτή τη συνθήκη η Οθωμανική Αυτοκρατορία χάνει όλα σχεδόν τα ευρωπαϊκά της εδάφη έως τη γραμμή Ένου Μύδιας. Η Ελλάδα παίρνει την Κρήτη, τα νησιά του Αιγαίου, την Ήπειρο, τη Δυτική και την Κεντρική Μακεδονία.
Ο πρώτος Βαλκανικός πόλεμος αποτελεί ένα ιστορικό σημείο αναφοράς για κάθε χώρα των Βαλκανίων. Η Ελλάδα κατάφερε να διπλασιάσει τα εδάφη της και να απελευθερώσει όσο δυνατόν περισσότερες περιοχές που κατοικούν Έλληνες. Επιπλέον, αρχίζει να εκπληρώνεται το όραμα της μεγάλης ιδέας, το οποίο θα ολοκληρωθεί με τη συνθήκη των Σευρών. Κυρίες και κύριοι, με τους νικηφόρους Βαλκανικούς πολέμους, η επιφάνεια του ελληνικού εδάφους και ο πληθυσμός της, όπως είπε και ο κ. Αντιπρόεδρος κ. Φαχαντίδης, διπλασιάζεται από 63.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα σε 120.000 και ο πληθυσμός από 2.600.000 κατοίκους σε 4.700.000 κατοίκους. Γεγονός που είχε πολλαπλές συνέπειες. Στον εθνικό κορμό προστίθεται νέα κέντρα, η Θεσσαλονίκη, η Βέρεια, η Κατερίνη, τα Γιάννηνα, η Καβάλα, η Μυτιλήνη, η Χίος, το Ηράκλειο, με εύρωστη οικονομική ζωή και πνευματική παράδοση. Η προγενέστερη εδαφική καχεξία, που είχε ως επακόλουθο την οικονομική υπανάπτυξη, πάβει να υπάρχει. Νέα πλούσια εδάφη προσθέθηκαν με ποικίλες πλουτοπαραγωγικές πηγές. Στην παραδοσιακή παραγωγή της ταφίδας της Νοτιού Ελλάδος προστίθεται η καπνοκαλλιέργεια του Βορρά, η ελαιοπαραγωγή των νήσων, η δασοκομεία της Μακεδονίας, η κτηνοτροφία της Ηπείρου. Η εσωτερική αγορά διευρύνεται, η βιομηχανική ανάπτυξη και παραγωγή προωθείται για να ικανοποιήσει τις ανάγκες ενός συνεχώς αυξανόμενου πληθυσμού. Η αστική τάξη με την προσάρτηση νέων οικονομικών κέντρων ενδυναμώνεται. Στην Ελλάδα, μετά το τέλος των Βαλκανικών πολέμων, έχουν δημιουργηθεί οι καλύτερες προϋποθέσεις για τη μελλοντική ανάπτυξη. Οι Βαλκανικοί πόλεμοι αποτελούν, πιστεύω, την κυριότερη τομή που επιτελέστηκε στη διάρκεια του 20ου αιώνα. Έκτοτε η Ελλάδα δεν είναι πια η Ελλάδα που γνωρίζαμε, αλλά μια άλλη Ελλάδα πιο δυναμική. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κι εμείς. Ναι. Και επειδή πρέπει να στέλνουμε και κάποια μηνύματα, κάποια μηνύματα στους γείτονές μας, ο Ταξίμπασας παραδίδοντας την πόλη είπε ότι την πήραμε από τους Έλληνες και την παραδίδουμε στους Έλληνες. Και επειδή ήρθε ο κύριος Δήμαρχος θα τον παρακαλέσω, την Κατερίνης, θα τον παρακαλέσουμε να κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Ο κύριος Χιονίδης. Ναι. Κύριε Πρόεδρε του Αλεξανδρίου Ιδρύματος, κύριε Υπουργέ, σεβαστοί πατέρες, κύριε Αντιπεριφερειάρχης, στρατιωτική ηγεσία, κύριε Βουλευτά, κυρία Πρώην Βουλευτής, κυρία Πρόεδρε της τοπικής κοινότητας, κυρίες και κύριοι, ο καθένας με την ιδιότητα και το αξίωμά του. Είναι πολύ σημαντικό μήνυμα και έχει τεράστια σημειολογική αξία το τι σημαίνει μακεδονικός αγώνας σήμερα. Και είναι πολύ σημαντικό να θυμόμαστε το χθες, γιατί οι λαοί που ξεχνούν τους αγώνες και την ιστορία δεν έχουν μέλλον. Εμείς οι Έλληνες μάθαμε να σεβόμαστε την ιστορία μας. Ξέρουμε να θυμόμαστε, αλλά κυρίως ξέρουμε να κρατούμε το φρόνημα και την ενότητα πάντοτε στις δύσκολες στιγμές. Και σήμερα, κύριε Υπουργέ, είναι ιστορικές στιγμές τέτοιες που το μήνυμα του μακεδονικού αγώνα και αυτά τα κοιμήλια που έχουμε εδώ να μας το θυμίζουν είναι περισσότερο κρίσιμες από κάθε άλλη φορά. Ο επεκτατισμός σήμερα ίσως να έχει άλλους τρόπους εκτός των όπλων. Αυτόν τον επεκτατισμό είμαι σίγουρος ότι με το φρόνημα των Μακεδονομάχων μπορούμε να τον αντιμετωπίσουμε σήμερα ώστε να έχουμε τα ίδια και καλύτερα αποτελέσματα. Μια Ελλάδα ελεύθερη, Έλληνες ελεύθερους, Έλληνες περήφανους, Έλληνες αντάξιους της ιστορίας τους. Να συγχαρώ το Ίδρυμα και δια του Προέδρου το Διοικητικό Συμβούλιο που κατάφερε να κάνει μια τόσο σπουδαία έκθεση η οποία έχει τεράστια σημασία σημειολογική για το μέλλον της πατρίδας, για το μέλλον του τόπου, αλλά κυρίως
για το μέλλον του ελληνισμού. Είμαστε εδώ να παλέψουμε. Οι πρόγονοί μας από τα αρχαία χρόνια μέχρι και το Μακεδονικό Αγώνα, μέχρι και χτες, μας έχουν δείξει πάρα πολλά. Και είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα. Καλή επιτυχία και στη συνέχεια σε ό,τι κάνει το Αλεξάνδριο Ίδρυμα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εμείς. Έχουμε την χαρά να έχουμε μαζί μας και τον Γενικό Γραμματέα της Ανωτάτης Αρχής, τον κύριο Στέλιο Κυριμλή. Θα παρακαλούσαμε για ένα σύντομο χαιρετισμό. Είναι εδώ ο κύριος... Ήταν. Ναι. Εννοείται ότι έχει έρθει από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Κύριε Υπουργέ, αξιότιμοι επίσημοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, καλώς ήλθατε στο Αλεξάνδριο. Ως εκπρόσωπος της Ανωτάτης Αρχής από τη Ουάσιγκτον του Διεθνούς Ιδρύματος Μέγας Αλέξανδρος, σας ευχαριστώ για την εδώ παρουσίασή σας προς τιμήν των προγόνων μας. Το Διεθνές Ίδρυμα Μέγας Αλέξανδρος ιδρύθη από την Παμακεδονική Ένωση των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Αυτό το Ίδρυμα είναι το όραμα, ο πόθος και ο κόπος των Μακεδόνων της Διασποράς, που δυστυχώς ακόμα δεν έχουμε δικαίωμα ψήφου στην πατρίδα μας. Σκοπός μας ήταν να δημιουργήσουμε ένα ίδρυμα αντάξιον του ονόματος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Σήμερα, μετά από παρέλευση περίπου 20 ετών, το Ίδρυμα υπό την εμπνευσμένη διοίκηση του Διοικητικού Συμβουλίου και με εκτελεστή των αποφάσεών του τον άξιο, τον δυναμικό και πολύ πατριώτη πρόεδρο, τον κύριο Διονύση Πασχάλη, εδώ στους πρόποδες του Ολύμπου και παραπλεύρος του ιερού χώρου της πόλεως των Μακεδόνων το Δίον, το Διεθνές Ίδρυμα και το Αλεξάνδριο Μέλανθρον εισήλθαν πλέον στην διεθνή τροχιά της αποστολής του. Κυρίες και κύριοι, γνωρίζουμε ότι τα μέτωπα της Ελλάδος είναι πολλά. Σήμερα η ακεραιότητα της Μακεδονίας μας απειλείται. Η εδώ παρουσία σας είναι ένα μήνυμα προς τους φίλους και συμμάχους μας Ευρωπαίους, καθώς επίσης και προς τους απάτριδες γείτονές μας, ότι η Μακεδονία είναι μία, ομοούσιος και αδιαίρετη και ελληνική, και ότι δεν θα την πάρουν ποτέ την γη των Μακεδόνων, τη γη μας την ελληνική, το χάραμα των αιώνων. Δεν θα πατήσουν ποτέ το χώμα που αιώνες πότισαν για τη ελευθεριά με αίμα οι Μακεδόνες. Και αυτό, κυρίες και κύριοι, θα το επαναλάβουμε εμείς οι Μακεδόνες ξανά όποτε χρειαστεί. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κυριμλή. Στο σημείο αυτό, ακριβώς, υπάρχει και η απόδειξη αυτή που ήδη έχουμε προαναγγείλει, ότι δηλαδή της παγκόσμιας ακτινοβολίας της σημερινής τελετής μας, και θα υπάρχει μια σύνδεση με την πρόεδρο της Ανωτάτης Αρχής και συντονίστρια των Παμακεδονικών Ενώσεων της Ιφιλίου, της κυρίας Νίνας Κατζούλη. Οι τεχνικοί μας έχουν τη δυνατότητα να γίνει αυτή η σύνδεση.
Μας ακούτε? Ναι, ναι, σας ακούμε, αλλά δεν σας βλέπουμε. Ένα λεπτό. Ναι, κυρία Κατζούλη. Ναι. Τώρα μας βλέπετε? Καλημέρα σας. Καλημέρα εδώ από Ελλάδα. Είμαστε εδώ έτοιμοι. Θα ήθελατε να απευθύνετε ένα χαιρετισμό στην εκδήλωση? Πολύ ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σεβαστοί πατέρες της Εκκλησίας, εξοχότατε Υπουργέ Μακεδονίας Θράκης, κύριε Καράουλου, Αντιπεριφερειάρχη κυρία Μαυρίδου, Πρόεδρε της Εκτελεστικής Γραμματείας του Διεθνούς Ιδρύματος Μεγάλου Αλεξάνδρου κύριο Πασχάλη, Δήμαρχε 2 Ολύμπου κύριε Παπαθανασίου, κύριε Χιονίδη, αστυνομικές, στρατιωτικές και πολιτικές αρχές της περιοχής, Γραμματέα της Ανωτάτης Αρχής του Δήμα κύριε Κυριμλή, μέλη του Συμβουλίου της Εκτελεστικής Γραμματείας και της Ανωτάτης Αρχής, κυρίες και κύριοι. Σήμερα ο Μέγας Αλέξανδρος εδώ στο Αλεξάνδριο γίνεται ακόμη μια φορά ο κρίκος που ενώνει. Για σκεφτείτε, βρίσκομαι στην Αμερική και όμως παρίσταμαι και λαμβάνω μέρος στη μεγάλη αυτή εκδήλωση των εγγενείων της έκθεσης «Χιμήλια Απελευθέρωσης Μακεδονίας, Βαλκανική Πόλεμη 1912 και 13». Μέσω της καινούριας τεχνολογίας, η οποία εκπέμπεται μέσω από το Αλεξάνδριο και φτάνει στη ΣΥΠΑ. Μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, το Αλεξάνδριο έχει πάρει ζωή. Παρά τις δύσκολες εποχές που διανύουμε, το Αλεξάνδριο έχει ανοίξει τις πύλες του και εκπέμπει ενέργεια και δραστηριότητα και μας ενώνει όλους. Και αυτό χάρη στον τεχνοκράτη πρόεδρο κύριο Πασχάλη και στην τέλεια συνεργασία και αλληλοϊποστήριξη μεταξύ Ανωτάτης Αρχής και Εκτελεστικής Γραμματείας. Το μήνυμα έχει πλέον δοθεί. Όλοι μας ενωμένοι για τον τόπο μας, για τη Μακεδονία, για την Ελλάδα μας. Δεν περισσεύει κανένας. Τώρα ξεχνούμε τα εγώ και παραμένουμε στα εμείς. Οι απανταχού Μακεδόνες από ΙΠΑ, Καναδά, Ευρώπη, Αφρική και Αυστραλία στηρίζουμε το έργο που επιτελεί ο κύριος Πασχάλης και τον ευχαριστούμε για τον δυναμισμό και την αγάπη του προς την πατρίδα. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε για όλες σας τις προσπάθειες να έρθει η έκθεση στο Αλεξάνδριο και να γίνει αυτό το πάντρεμα της αρχαίας ιστορίας με τη νεότερη ιστορία, να συναντηθεί ο Αλέξανδρος με τον Παύλο Μελά, τον Κώτα, τον Καρατάσο, τον Γερμανό Καραβαγγέλη, τον Επίσκοπο Κίτρους Νικόλαο, τον Κοροβάγκο, τον Φαρμάκη, τον Αξελό, τον Καπετάν Λιόλιο, τον Ζάκα, τον Καπετάν Ράμο Μάρτο, τον Εμμανουήλ Παπά από τις Σέρρες και τους άλλους γνωστούς και άγνωστους Μακεδόνες αγωνιστές, αλλά και τους αγωνιστές των Βαλκανικών πολέμων, όπως τον θρυλικό Ιωάννη Βελισσαρίου, τον Παύλο Κουντουριώτη, τον Βότσι και τόσους άλλους που πολέμησαν για την απελευθέρωση της Μακεδονίας, Υπήρου και βορειοανατολικών νησών του Αιγαίου στο έπος του 12 και 13. Επίσης, ένα θερμό ευχαριστώ στο Μουσείο Μακεδονικού Αγώνα Θεσσαλονίκης και στο Πολεμικό Μουσείο, καθώς και σε όλους τους φορείς που συνέβαλαν στην επιτυχία αυτής της εκδήλωσης. Σας ευχαριστώ. Κυρία Γκατζούλη, καλημέρα. Δεν ξέρω αν με βλέπετε, αν με ακούτε. Είμαι ο Υπουργός Μακεδονίας Θράκης, ο Θόδωρος ο Καράουλου. Ναι, σας ακούω, κύριε Καράουλε. Θέλω να εκφράσω την πολύ μεγάλη μου χαρά που σήμερα βρίσκεστε κοντά μας. Είναι μια πολύ σημαντική πράγματι. Αυτό που είχαμε πει το καλοκαίρι, ότι το Ίδρυμα πρέπει να ζωντανέψει, πρέπει να αποκτήσει ζωή, πρέπει να μπαινοβγαίνει κόσμος, να γίνονται εκδηλώσεις. Δόξα τω Θεώ, όλα δείχνουν ότι πράγματι έχει ξεκινήσει να γίνεται αυτό.
Θεωρώ ότι βρισκόμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό δρόμο. Άλλωστε και η παρουσία τόσου κόσμου εδώ πέρα στην εκδήλωση, αλλά και τα εγγένεια που κάνουμε τις εκθέσεις αυτής, το μαρτυράει αυτό το πράγμα. Θα ήθελα να ξέρετε ότι σε ό,τι με αφορά, όχι απλώς θα είμαι στο πλευρό του Ιδρύματος, αλλά θα βοηθήσω με όλες μου τις δυνάμεις, έτσι ώστε πραγματικά να στεριώσει και να είναι ένα ίδρυμα λειτουργικό, ένα ίδρυμα ανοιχτό, που καθημερινά θα δέχεται κόσμο και κυρίως νέα παιδιά, μαθητές. Είναι πολύ σημαντικό οι μαθητές να επισκέπτονται το ίδρυμα και να μαθαίνουν την ιστορία μας, γιατί όταν τη μάθουν και μάλιστα τη μάθουν βιωματικά, τότε δεν την ξεχνούν ποτέ. Και θέλω να ξέρετε επίσης ότι την έκθεση αυτή και οτιδήποτε άλλη δράση κάνει του Υπουργείου Μακεδονίας και Θράκης, ήδη βρισκόμαστε σε επαφή με διάφορες παμακεδονικές. Τώρα την κάνω την πρόταση και μέσω του Skype και μέσω ημών που είστε η ανώτατη συντονίστρια, να έρθει και σε πόλεις της Αμερικής, εκεί όπου ακμάζει ο ελληνισμός, για να μπορέσουν να τη δουν και πολλοί άλλοι συμπατριώτες μας εκεί. Ήδη έχουμε μιλήσει με την Βοστόνη, ήδη έχουμε μιλήσει με το Τορόντο του Καναδά και είμαι βέβαιος ότι πρώτα ο Θεός με τη συνεργασία όλων μας θα μπορέσουμε να μεταφέρουμε την έκθεση αυτή και στον Καναδά και στις ΗΠΑ, για να μπορέσουν και οι συμπατριώτες μας εκεί, οι οποίοι πραγματικά κρατούν θερμοπύλες, να αισθανθούν περήφανοι για μια πολύ ένδοξη στιγμή της ελληνικής ιστορίας, όπως ήταν η Βαλκανική πόλεμη 12-13, που στην ουσία απελευθερώσαν τη Μακεδονία και όπως συνηθίζω να λέω, ίσως με κάποια υπερβολή, είναι το αντίστοιχο 1821. Είναι το 1821 το δικό μας, των Μακεδόνων. Περιμένουμε με χαρά, κυρία Υπουργέ. Σας ευχαριστούμε πολύ για όλη την υποστήριξή σας. Σας ευχαριστούμε και εμείς, κυρία Κατζούλη. Ναι. Να πούμε και εμείς την καλημέρα μας, κυρία Κατζούλη. Καλή σας μέρα. Είμαι εδώ μαζί με την κυρία Ιδωνά, την οποία και εσείς γνωρίσατε. Για μας ήταν ιδιαίτερα τιμητικό όταν αρχές καλοκαιριού, λίγο πριν τις εκλογές για την νέα ανάδειξη του νέου Προεδρείου, σας είχα γνωρίσει και είχαμε δεσμευθεί πραγματικά στις πρώτες συναντήσεις και στις πρώτες επαφές ότι η αυτοδιοίκηση είναι εδώ, στηρίζει το Αλεξάνδριο. Αυτό συνεχίζουμε να το λέμε δυναμικά, στοχευμένα. Είμαστε εδώ μαζί με την εκπρόσωπο του Περιφερειάρχη, του κυρίου Απόστολου Τζιτζικώστα, και δεσμευόμαστε, όπως θα σας πει στη συνέχεια και ο Δήμαρχος, να στηρίξουμε αυτές τις προσπάθειες, να συντονίσουμε και αυτή τη μεγάλη αρχή που ξεκινήσατε και ξεκίνησε ο Πρόεδρος, ο κύριος Πασχάλης, ανοίγοντας και λέγοντας οι πύλες του Αλεξάνδριου να είναι ανοιχτές όχι μόνο για την Πιερία, αλλά για την περιφέρεια, για όλη την Ελλάδα και για όλους εσάς που έξω δίνετε ένα δυναμικό παρόν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλά. Καλημέρα και από μένα. Να μην ανησυχείτε. Καλές γιορτές. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Δήμαρχε. Ευχαριστούμε, κυρία Κατζούλη. Για όσους δεν γνωρίζουν, η κυρία Κατζούλη είναι καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο και διδάσκει την ελληνική γλώσσα και την ιστορία, φυσικά, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και τώρα θα έχουμε την χαρά να ακούσουμε τον χαιρετισμό του Προέδρου του Διεθνούς Ιδρύματος Μεγάλου Αλεξάνδρου, του κυρίου Διονύση Πασχάλη. Πανωσιολογιότατε, κύριε Υπουργέ, εκλεκτοί εκπρόσωποι πάσης αρχής και εξουσίας, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, η παρουσία σας σήμερα εδώ δεν τιμά μόνο το Διεθνές Ίδρυμα Μεγάλου Αλεξάνδρου, αλλά και την Ανδρεία, το εθνικό φρόνημα των ηρώων μας που θυσιάστηκαν για την πατρίδα. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι μόνο μέσα από την μνήμη και τα διδάγματα του χθες θα μπορέσουμε να κρατήσουμε ζωντανό το σήμερα για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο αύριο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Πρόεδρο. Και τώρα, κύριε Υπουργέ, με ιδιαίτερο ενδιαφέρον
περιμένουμε να ακούσουμε το χαιρετισμό σας. Καλημέρα καταρχήν, πανωσιολογιότατε, αξιότιμε δήμαρχε Δίου Ολύμπου, αγαπητέ φίλε Γιώργο Παπαθανασίου, αγαπητή Αντιπεριφερειάρχης Περιφερειακής Ενότητας Πιερίας, κυρία Σοφία Μαυρίδου, αγαπητοί φίλοι, αγαπητή Αντιπεριφερειάρχης Θεσσαλονίκης, κυρία Αηδονά Ανανά, αγαπητοί φίλοι, κύριε Δήμαρχε του Δήμου Κατερίνης, αγαπητέ φίλε Σάβα Χιονίδη, κύριε αγαπητέ συνάδελφε και φίλε στο Κοινοβούλιο Δημήτρη Χριστογιάννη, κυρία πρώην συνάδελφε, εκπρόσωποι των στρατιωτικών, αστυνομικών, πυροσβεστικών αρχών, υψηλοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι. Κυρία Γκατζούλη, χαίρομαι πάρα πολύ που είστε ακόμη κοντά μας και μας ακούτε. Από την Αμερική, όπου ξέρω ότι σας ξυπνήσαμε χαράματα, γιατί τώρα νομίζω ότι είναι άγρια χαράματα εκεί. Θα ήθελα πριν κάνω το χαιρετισμό μου να πω δύο λόγια από καρδιάς. Θα ήθελα να πω ότι όταν το καλοκαίρι ήμασταν εδώ, κουβεντιάζαμε μεταξύ άλλων και λέγαμε ότι είναι κρίμα αυτό το τόσο ωραίο κτίριο το οποίο δημιουργήθηκε χάρη στο περίσσευμα αγάπης και στο ειστέρημα των χρημάτων των αδελφών μας, των Μακεδόνων της Αμερικής, να μην χρησιμοποιείται όσο θα έπρεπε, όσο θα μπορούσε να χρησιμοποιείται, να μην είναι ανοιχτό, να μην είναι πραγματικά το πολιτιστικό κέντρο, το πνευματικό κέντρο, όχι μόνο εδώ της περιοχής του Λιτοχώρου και της ευρύτερης Πιερίας, αλλά θα έλεγα της Μακεδονίας. Είπαμε λοιπόν ότι πρέπει να γίνει ένα νέο ξεκίνημα και κυρία Γκατζούλη, εσείς είστε μακριά, αλλά είμαι βέβαιος ότι παρακολουθείτε πολύ καλύτερα και από μένα τι συμβαίνει εδώ, αλλά προηγουμένως άκουσα με πολύ μεγάλη χαρά από τον Δήμαρχο, τον Γιώργο τον Παπαθανασίου, αλλά και από άλλους ομιλητές, χαιρετίζοντας την εκδήλωση, που είπαν ότι πραγματικά το Ίδρυμα, στο εξάμηνο αυτό που έχει αναλάβει η νέα διοίκηση υπό τον Διονύση τον Πασχάλη και όλοι οι άξιοι υπόλοιποι συνεργάτες του, πραγματικά έχει δώσει ένα πάρα πολύ θετικό δείγμα γραφής. Χαρακτηριστικά ο Δήμαρχος είπε άριστο δείγμα γραφής. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Το συγκεκριμένο Ίδρυμα θα πρέπει να γίνει ζωντανό, θα πρέπει να γίνει ένα πνευματικό πολιτιστικό Ίδρυμα που θα δέχεται καθημερινά επισκέπτες από όλη την Μακεδονία και όχι μόνο τη Μακεδονία αλλά και από όλη την Ελλάδα, να είναι το κέντρο, επαναλαμβάνω, όχι μόνο του Λιτοχώρου, αλλά ευρύτερα της ευρύτατης αυτής της περιοχής της Μακεδονίας και όλης της υπόλοιπης Ελλάδος. Και χαίρομαι που αυτό το πράγμα αρχίζει να γίνεται. Θα ήθελα επίσης να απευθύνω τους χαιρετισμούς μου στους ομογενείς, οι οποίοι μέσω Skype, μέσω του ίντερνετ έχουν τη δυνατότητα να μας παρακολουθούν, να ξέρουν ότι πάντοτε τους σκεφτόμαστε και πάντοτε στις δύσκολες στιγμές ο ελληνισμός παίρνει δυνάμεις από αυτούς, γιατί πάντοτε όταν υπήρχε ανάγκη στους εθνικούς αγώνες δίναν το βροντερό παρόν τους. Ερχόμενος στο Διεθνές Ίδρυμα Μέγας Αλέξανδρος, εδώ στο Λιτόχωρο, υποβροχή κυρία Γκατζούλη, σκεφτόμουν ποια θα μπορούσε να είναι η καλύτερη εισαγωγή μου για τον χαιρετισμό των εγγενείων αυτής της εκθέσεως Κιμήλια Απελευθέρωσης Μακεδονίας 1912-1913. Θυμήθηκα λοιπόν μια έκφραση που μας έλεγε ένας αείμνηστος καθηγητής μου στο σχολείο, στο γυμνάσιο, όταν αναφερόταν στην ιστορία του έθνους μας. Έλεγε χαρακτηριστικά: αν θελήσουμε ποτέ να παραστήσουμε την ελληνική ιστορία με μία γραμμή, αυτή θα πρέπει να είναι κυματοειδής γραμμή, εξηγώντας ότι η ιστορική διαδρομή της πατρίδας μας δεν περιλαμβάνει μόνο στιγμές δόξας και λάμψης, αλλά και στιγμές αποτυχίας, στιγμές πτώσης. Η ειδοποιώς διαφορά όμως της Ελλάδος με τις υπόλοιπες χώρες, κατέληγε ο καθηγητής μου, ο αείμνηστος καθηγητής μου, είναι πως όταν οι Έλληνες λυγίζουμε, καταφέρουμε πάντοτε, όσα χρόνια και να περάσουν, να σηκωνόμαστε πάλι όρθιοι και να στεκόμαστε πάλι στα πόδια μας. Το ίδιο ακμαίοι, το ίδιο περήφανοι όπως ήμασταν και πρώτα. Αυτή την πίστη στις αναγεννητικές ικανότητες του λαού μας εκφράζει και ο Κωστής Παλαμάς στους στίχους του. Δεν χάνομαι στα τάρταρα, μονάχα ξαποσταίνω, στη ζωή ξαναφαίνομαι και λαούς ανασταίνω. Εμείς οι Έλληνες, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, απολαμβάνουμε αυτό το μοναδικό προνόμιο για δύο κυρίως λόγους. Πρώτον, για την εθνική ενότητα που μας διακρίνει όταν καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε όσοι επιβουλεύονται την εθνική μας κυριαρχία, αλλά δυστυχώς, ανοίγω παρένθεση, την εθνική ενότητα την έχουμε μόνο σε πάρα πολύ δύσκολες στιγμές και όλες οι υπόλοιπες δυστυχώς προσπαθεί ο ένας να βγάλει τα μάτια του άλλου. Και δεύτερον, χάρη στο φιλότιμο που διακρίνει το λαό μας. Σε αυτή τη λέξη φιλότιμο που δεν υπάρχει σε καμιά άλλη γλώσσα του κόσμου, γιατί πολύ απλά πηγάζει μέσα από την ψυχή και τη λεβεντιά του έθνους μας.
Αυτές είναι οι ηθικές δυνάμεις που μας έκαναν να ξεχωρίσουμε στην οικουμένη και αυτές είναι που μας οδηγούν προς τα εμπρός ακόμη και σήμερα. Ακόμη και αυτή τη στιγμή που όλοι μαζί βρισκόμαστε ενώπιον του μεγαλύτερου των Μακεδόνων, το κάνουμε γιατί μας καθοδηγεί η ψυχή και η γαλανόλευκη καρδιά μας. Είμαστε εδώ στο Διεθνές Ίδρυμα Μέγας Αλέξανδρος για να αποτίσουμε ενωμένοι τον ελάχιστο φόρο τιμής σε όλους εκείνους που πριν από έναν αιώνα προσέφεραν τη ζωή τους στην πατρίδα για να μπορεί αυτός ο ευλογημένος τόπος, η Μακεδονία, να είναι σήμερα ελεύθερη. Τα εγγένεια όμως αυτής της έκθεσης πρέπει, πέρα από αίσθημα εθνικής υπερηφάνειας, να μας οδηγήσουν και σε έναν εσωτερικό διαλογισμό. Να κάνουμε την αυτοκριτική μας και να απαντήσουμε σε ένα απλό ερώτημα. Η χώρα που ζούμε είναι η πραγματική Ελλάδα? Είναι η Ελλάδα για την οποία αγωνίστηκαν οι πρόγονοί μας και θυσιάσαν τη ζωή τους, χύσαν το αίμα τους? Αυτή είναι η πατρίδα που ονειρευόμαστε? Αυτή είναι η πατρίδα που αναλογεί σε εμάς και κυρίως στα παιδιά μας? Φυσικά και όχι. Όλοι μας γνωρίζουμε ότι η απάντηση δεν είναι η σημερινή Ελλάδα. Και αυτό το τονίζω για να το ακούσουν πολύ καλά και τα αδέλφια μας της Ομογένειας, που τα τελευταία χρόνια κάποιοι βάλθηκαν να τους πείσουν ότι η πατρίδα τους, η Ελλάδα, είναι μια τελειωμένη υπόθεση. Ας το καταλάβουν όμως καλά όλοι και κυρίως αυτοί που βρίσκονται μακριά από την Ελλάδα, και αναφέρομαι σε άσπονδους φίλους, εισαγωγικά βάζω τη λέξη φίλους. Η Ελλάδα είναι εδώ. Η Ελλάδα είναι δυνατή, είναι ενωμένη, είναι αποφασισμένη, δίνει αποφασιστικές απαντήσεις όσους μας θεωρούν πολίτες β' κατηγορίας. Γιατί Ελλάδα σημαίνει Ευρώπη και η Ευρώπη χωρίς Ελλάδα δεν είναι Ευρώπη. Δεν είμαστε απλοί αριθμοί, ούτε πρέπει να μας αντιμετωπίζουν ως απλά στατιστικά στοιχεία. Είμαστε ένας υπερήφανος λαός που, όσο και αν θέλουν να το ξεχνούν ορισμένοι, φώτισε όλο τον κόσμο με πολιτισμό και δίδαξε δημοκρατία. Αυτοί είμαστε οι Έλληνες, αυτή είναι η Ελλάδα. Σε τούτα τα χώματα παλέψαν οι πρόγονοί μας και γίνανε θηρία που τα σεβάστηκε ακόμη και ο εχθρός. Αυτόν τον ευλογημένο τόπο μας χάρισε ο Θεός να ζήσουμε και οφείλουμε να τον υπερασπιστούμε μέχρι τέλους. Σε αυτή την πατρίδα ακόμη και οι πέτρες μένουν όρθιες για να μας θυμίζουν ποιοι είμαστε. Για αυτή την πατρίδα αγωνίστηκαν οι ήρωες του 1912-1913 και αυτά τα χαρακτηριστικά του έθνους μας θέλουμε να αναδείξουμε σε αυτή την περιοδική έκθεση που εγκαινιάζουμε απόψε, η οποία έχει φιλοξενηθεί σε όλες τις πόλεις της Μακεδονίας που συμπλήρωσαν έναν αιώνα ελευθερίας. Στις προθήκες της εκθέσεως αυτής υπάρχουν ιστορικά κειμήλια, αλλά και φωτογραφικό υλικό από την ένδοξη περίοδο της ελληνικής ιστορίας του 1912-1913. Μια περίοδος που, όπως χαρακτηριστικά προηγουμένως αναφέρθηκε από τον ιστορικό, οδήγησε, και είναι αλήθεια αυτό, στο διπλασιασμό της έκτασης αλλά και του πληθυσμού της πατρίδας μας. Κι όμως, αν έρθουμε και αν θυμηθούμε τα γεγονότα εκείνης της εποχής, τίποτα δεν προμείνει αυτό το μεγαλειώδες ξέσπασμα ελευθερίας. Αν θυμηθούμε λίγο τα ιστορικά γεγονότα, θα θυμηθούμε ότι την 1η Δεκεμβρίου του 1893, λίγα χρόνια δηλαδή πριν, από του βήματος της Βουλής, ένας μεγάλος Έλληνας πολιτικός άνδρας, ο αείμνηστος Χαρίλαος Τρικούπης, είχε δηλώσει το περίφημο «Κύριοι, δυστυχώς επτοχεύσαμε». Είχαν να ακολουθήσει 4 χρόνια μετά, είχε ακολουθήσει ο περίφημος ατυχής ελληνοτουρκικός πόλεμος. Ένας πόλεμος τον οποίο δεν διδασκόμασταν στην ιστορία, γιατί ξέρετε, κανείς λαός δεν θέλει να διδάσκεται τις άσχημες στιγμές, τις προσπερνούσαμε πολύ στα γρήγορα. Όμως ήταν ένας καταστροφικός πόλεμος, ο οποίος πραγματικά έχει οδηγήσει σε μια μεγάλη ταπείνωση την πατρίδα μας. Κι όμως, λίγα χρόνια μετά, με την αναδιοργάνωση του ελληνικού στρατού, με την ενότητα, το τονίζω, του ελληνικού λαού, με επικεφαλής τον τότε πολιτιακό παράγοντα, τον βασιλέα Γεώργιο τον Πρώτο, και πρωθυπουργό τον Εθνάρχη τον Ελευθέριο Βενιζέλο, κατορθώσαμε να οδηγήσουμε τον ελληνικό στρατό σε ένα πραγματικά σημείο δόξης λαμπρό, τέτοιο το οποίο, αν θέλετε, δεν ξανασυναντάμε έτσι στην ελληνική ιστορία, στην νεότερη ελληνική ιστορία. Δοθείς της ευκαιρίας και κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους συμβάλλαν έτσι ώστε να έχουμε τα σημερινά εγγένεια. Το Ίδρυμα Μουσείου Μακεδονικού Αγώνα και το διευθυντή του, τον Βασίλη τον Νικόλτσιο, που μαζί με το γιο του είναι επιμελητές εκθέσεως. Το υλικό που θα δείτε σε λίγα λεπτά συγκεντρώθηκε με πολύ αγάπη και μεράκι από αυτούς τους δύο συλλέκτες, τον Βασίλη τον Νικόλτσιο, τον διευθυντή του Μουσείου Μακεδονικού Αγώνα, και τον Νίκο τον Νικόλτσιο, το γιο του, οι οποίοι με το δικό τους τρόπο συνθέτουν σημαντικές ψηφίδες στο μοσαϊκό της ιστορίας μας. Επίσης, να ευχαριστήσω ιδιαίτερα το Τρίτο Σώμα Στρατού για την πολύτιμη συνεργασία του, που πραγματικά πάντοτε μας βοηθάει
σε όλη την Μακεδονία για να στήσουμε τις εκθέσεις μας αυτές, τις εκδηλώσεις μας αυτές. Το Πολεμικό Μουσείο Θεσσαλονίκης, καθώς και την 24η Ταξιαρχία Λιτοχώρου, που επίσης μας βοήθησε πάρα πολύ για τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Θερμά ευχαριστώ στον πρόεδρο του Διεθνούς Ιδρύματος Μέγας Αλέξανδρος, κ. Διονύση Πασχάλη, και στην συνεργάτηδά του, την κυρία Παπαδοπούλου, οι οποίοι εργάστηκαν εξίσου σκληρά για τη σημερινή πολύ όμορφη και ζεστή εκδήλωση. Κυρίες και κύριοι, έχουμε το ιστορικό χρέος να μην ατιμάσουμε την παρακαταθήκη που μας άφησαν οι πρόγονοί μας. Γι' αυτό θεωρώ ότι αυτό που μπορούμε να κάνουμε κλείνοντας τη σημερινή εκδήλωση και έχοντας μετά τη δυνατότητα να απολαύσουμε μία μοναδική ξενάγηση από τον επιμελητή της έκθεσης και διευθυντή του Μουσείου Μακεδονικού Αγώνα, τον Βασίλη τον Νικόλτσιο, είναι να θυμηθούμε τους στίχους του εθνικού μας ύμνου. «Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με βιά μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά, χαίρε, ο χαίρε, ελευθεριά». Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πριν κατέβω από το βήμα, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό και θα ήθελα να κάνουμε αυτή την πράξη εδώ μπροστά σας, να τιμήσουμε τον πρόεδρο του Διεθνούς Ιδρύματος Μέγας Αλέξανδρος και δι' αυτού όλο το Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά κυρίως και τους απόδημους Έλληνες, τους Μακεδόνες, οι οποίοι από το ειστέρημά τους και με μεγάλο περίσσευμα καρδιάς κάναν αυτό εδώ το κτίριο με μια πλακέτα που είμαι βέβαιος ότι θα κοσμεί εδώ τον πολύ όμορφο αυτό χώρο του Αλεξανδρίου του Διεθνούς Ιδρύματος. Διονύση. Και βέβαια τον οικοδεσπότη εδώ στην ευρύτερη περιοχή, το δήμαρχο του Δίων Ολύμπου, του ιστορικού Δήμου εδώ με έδρα το Λιτόχωρο, τον παλιό μου φίλο και συμφοιτητή, τον Γιώργο τον Παπαθανασίου. Είναι πιο μικρός από μένα. Τον βρήκα, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά καλός μαθητής, άριστος. Τώρα, μπορούμε να πάμε και να δούμε την έκθεση. Θα μας ξεναγήσει ο Βασίλης ο Νικόλτσιος και αμέσως μετά έχει δεξίωση, η οποία είναι ακριβώς κάτω. Ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό για τον εμπνευσμένο λόγο του. Θα ακολουθήσει η ξενάγηση στο μουσείο και στον κάτω όροφο θα υπάρξει η δεξίωση. Παρακαλείστε να κατέβετε στη συνέχεια για τη δεξίωση.
τάχτες αυτές που υπόθηκαν το 12 από το τουρκικό στρατό για να σηκώσουν το ελληνικό δεν κατόρθωσαν να κάνουν τίποτα. Ο ελληνικός στρατός πλέον έχει μπροστά του τη Θεσσαλονίκη και έχει ένα μόνο εμπόδιο, τον Αξιό. Ο διάδοχος με το επιτελείο φτάνει στο Στρατιωτικό Μουσείο Βαλκανικών Πολέμων στην έπαρχη τόξη και εκεί δέχεται την αντιπροσωπεία του Τούρκου στρατηγού Χασάν Ταξιπασάν για να συζητήσει την παράδοση της πόλης. 3 φορές χρειάστηκε να έρθει ο Σεφίκ Πασάς εκεί για να πάρει να δώσει το Κωνσταντίνο την 1400 της απελευθέρωσης της Θεσσαλονίκης. Ο Χασάν Ταξιπασάς δέχεται να παραδώσει την πόλη άλλη χώρα. Βλέπεις εδώ τους στρατιώτες που περιμένουν ανεπόμενα αυτή τη στιγμή σε την βασιλεία της αλληγορική απόδοση της τουρκικής συμμετοχής της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Να ρωτήσω κάτι, ήταν η του Αλατίνου. Ήταν η Βίλα Λατίνου στις αρχές του 1900, αλλά το 1911 λόγω του Ιταλοτουρκικού πολέμου επέβαλαν μέτρα στους Ιταλούς υπηκόους, πέρασε από τα χέρια των Λατίνων σε Οθωμανούς. Οπότε εκείνη το 12 Θεσσαλονίκη όμως για να ελευθερωθεί έπρεπε να υπογραφεί το πρωτόκολλο της παράδοσης Θεσσαλονίκης. Το πρωτόκολλο που μας έστειλε να υπογραφεί και να υπογράφηκε στο Διοικητήριο, στο σημερινό Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, το Πονάκι που το λέγαμε τότε. Βλέπουμε ένα πίνακα εδώ, το Χασάν Ταξιπασάν υπογράφει την παράδοση Θεσσαλονίκης. Το πρωτόκολλο το οποίο το βλέπουμε δίπλα είναι γραμμένο στα γαλλικά, είναι ιδιόχειρο του Ιωάννη Μεταξά, ο οποίος μαζί με τον Δούσμανη ήταν παρόντες εκπρόσωποι του Κωνσταντίνου. Βρίσκεται σήμερα μετά από ενέργειες του κυρίου Κουπίκου και εκτίθεται μόνιμα στο Πολιτικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης. Δεν εκπέστρεψε μετά την μεγάλη έκθεση που έγινε 1 χρόνο πριν στα αρχεία της δεύτερης ιστορίας του. Βρίσκεται στο Πολιτικό Μουσείο και εκτίθεται στην Θεσσαλονίκη μόνιμα. Άξιο και δίκαιο. Άξιο και δίκαιο, αλλά δύσκολο. Διότι όπως είπε ο αρχηγός Γιαθά, έπρεπε να γίνει ένας ιερός πόλεμος με τους στρατιωτικούς ιστορικούς, οι οποίοι με τίποτε δεν επέτρεπαν να φύγει από την Αθήνα και να έρθει στη Θεσσαλονίκη. Ωραία, αν είναι εκεί ένα αντίγραφο και έγινε αυτό έκανε και ο ιστορικός. Έβγαλε ένα ωραιότατο αντίγραφο και τους έδωσε ένα ωραιότατο αντίγραφο. Οι Βούλγαροι παίρνουν άδεια να μπουν στη Θεσσαλονίκη, ο Κωνσταντίνος τους δίνει την άδεια, αντί όμως να βάλουν τα δύο πράγματα που πήραν την άδεια, πήγε μέσα ολόκληρη η την επόμενη μέρα της υπογραφής μπαίνει μέσα στη Θεσσαλονίκη ο ελληνικός στρατός, αμέσως μετά μπαίνει ο Κωνσταντίνος και στη συνέχεια ο βασιλέας Γεώργιος, ο οποίος είχε προωθηθεί στον Κιδάρ στην Αλεξάνδρεια και από εκεί έρχεται στην ελληνικός Θεσσαλονίκη και μπαίνει μέσα στη Θεσσαλονίκη, μια Θεσσαλονίκη που σαν και σήμερα είχε αυτόν τον καιρό έβαινε πάρα πολύ και ο κόσμος μαζεύτηκε εδώ με τους οπερέλους και να δει τον βασιλιά τον εξτράσμα να μπαίνουν μέσα στη Θεσσαλονίκη. Είναι ένας πίνακας του Γιαννάν Μασαρέτη αυτός, όπως και αυτός του Χασάν Ταξιπασάν, ο οποίος ήταν ζωγράφος και μας έδωσε αυτές τις μοναδικές στιγμές. Για το πρωτόκολλο αναφερθήκαμε προηγουμένως. Μετά την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης έπρεπε να απελευθερωθεί και η Ήπειρος. Η κατάσταση στην Ήπειρο δεν ήταν καλή. Ο Βενιζέλος διατάσσει τον Κωνσταντίνο να μεταβεί ο ίδιος εκεί. Ο Κωνσταντίνος πηγαίνει εκεί και 40 μέρες μετά την άφηξή του στο Μιζάνι πέφτει. Ο Εσάν Πασάς, συμμαθητής του Κωνσταντίνου από τη Στρατιωτική Ακαδημία του Βερολίνου, παραδίδει το Μιζάνι και ο Κωνσταντίνος μπαίνει ελευθερωτής στην Ήπειρο. Εδώ βλέπουμε έναν ακόμη πίνακα του Κενάν Μεσαρέ που δείχνει τις υπηρώτησες να μεταφέρουν και τότε κατά τη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων τα πυρομαχικά του ελληνικού στρατού. Η επιχειρήση στη Δυτική Μακεδονία ήταν μια δύσκολη υπόθεση. Ο Οθωμανικός στρατός υπήρχε αρκετός, υποχώρησε από πάνω από το μοναστήρι μετά την κατάληψη του μοναστηρίου από τους Σέρβους. Υπήρχε αρκετός στρατός. Παρόλα αυτά, μετά από μια αναδιοργάνωση που έκανε ο ελληνικός στρατός, μπόρεσε να απελευθερώσει τη μία μετά την άλλη όλες τις πόλεις της Δυτικής Μακεδονίας. Λαμπρή ήταν και η δράση του ναυτικού.
ακριβώς τον Ναύαρχο του Κουλτουριών, ο οποίος με τους δύο γραμματείες της έμεινε εκδηλώβησε το τουρκικό ναυτικό μέσα στα Δαρδανέλια και δεν επέτρεψε στον τουρκικό στρατό να μεταφέρει τις δυνάμεις, τις πολύ μεγάλες δυνάμεις που είχε συγκεντρώσει στις ακτές της Συρίας και στην Σμύρνη. Έτσι, το ελληνικό πολεμικό ναυτικό απελευθερώνει το ένα μετά το άλλο τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, τη Χίο, τη Μυτιλήνη, τη Σάμο και όλα τα υπόλοιπα μικρότερα νησιά. Σε όλες αυτές τις δράσεις πρωτοστατεί το θωρηκτό Αβέρο. Στην προθήκη εδώ βλέπουμε κοιμήλια του ναυτικού, βλέπουμε το καπέλο του ναυτικού, το ψήφο του ναυτικού, αλλά και ένα βιβλίο του στο μέλλον πήγανε, τελειώσαμε. Αυτοκίνητα, πράγματα βοήθησε την απελευθέρωση του μεγαλύτερου μέρους της Μακεδονίας εκτός από την Ανατολική Μακεδονία. Ο Βενιζέλος επενδύεται πλέον στην Μητρόπολη των Αθηνών και το μεταξύ αυτών στα πρώτα της Όντα των Βουλγάρων στα Κιώδη μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Οι Βούλγαροι ασέλαβαν εκκλησίες, την εκκλησία της Αγίας Σοφίας, την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου στην Ιωτώντα, ανέλαβαν 16 δημόσια κτίρια. Τις εκκλησίες αυτές έκανε εξαγωγικές ύψωσαν βουλγαρικές σημαίες επάνω και κάνανε περίπολα στην πόλη, φερόταν σαν συγκυρίαρχοι. Εκείνες τις μέρες γίνεται και ένα ιδιαίτερα σημαντικό γεγονός, η δολοφονία του Γεωργίου, ο οποίος, όπως είπαμε, μπήκε στη Θεσσαλονίκη και έμεινε στη Θεσσαλονίκη μέχρι και το θάνατό του. Ενώ έκανε μια βόλτα, την καθημερινή του βόλτα, στην ίδια διαδρομή, στην λεωφόρο των Εξοχών, στη σημερινή οδό Βασιλής Όργας, στη διασταύρωση του Κυμαδό Αγίας Τριάδος, ένας θερματικός, ο Αλέξανδρος Κινάς, από πίσω από το ένα μέτρο, με ακρίκανο περίπτωση του Μαυροβουνίου, τον πυροβολεί 2 φορές στην πλάτη, ο βασιλιάς πέφτει εκεί, πεθαίνει τόπου, στο σημείο που σήμερα υπάρχει η προτομή. Για να δώσω τη δυνατότητα στον Βασίλη να εκφραστεί λίγο, θα τους πω έτσι κάποια προηγούμενα. Πρώτα να πούμε ότι οι Βούλγαροι μπήκαν μέσα γιατί είχαν φτάσει πρώτων πυλών της Θεσσαλονίκης στο ύψος του στρατοπέδου Παύλου Μελάς και ζητούσαν να μπουν στην πόλη. Εκεί λοιπόν έπρεπε να γίνει σύγκρουση μεταξύ ελληνικών και βουλγαρικών δυνάμεων. Τη στιγμή όμως που το μέτωπο ήταν ακόμα ανοιχτό με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, ο αρχιστράτηγος Κωνσταντίνος, συνέχεια βασιλιάς Κωνσταντίνος, προτίμησε να του δώσει την άδεια να μπουν 2 τάγματα που είχαν επικεφαλής τους διαδόχους του βουλγαρικού θρόνου, ο βασιλέας της Βουλγαρίας ήταν ο Φερδινάνδος και οι διάδοχοι ήταν ο Μπόρις και ο Κύριλλος. Τους άφησε λοιπόν με 2 τάγματα να μπουν για να ξεκουραστούν. Στην πράξη, όπως είπε ο Βασίλης προηγουμένως πολύ εύκολα, το βράδυ περάσαν και άλλο στρατό αυτοί και βρέθηκαν μέσα στη Θεσσαλονίκη μία μεραρχία. Και δυστυχώς φερόντουσαν σαν συγκυρίαρχοι. Καταλάβαν τις εκκλησίες, καταλάβαν δημόσια κτίρια, βγάζαν έξω περιπόλους και άρχισαν πρώτες συμπλοκές, οι οποίες στη συνέχεια θα δούμε πού οδηγήσαν. Και βέβαια, συνεχίζοντας παρακάτω εδώ να πούμε, μετά την δολοφονία του βασιλέου Γεωργίου, εκεί επί τόπου συνελήφθη ο αναρχικός αυτός σεραϊκής καταγωγής, ο Αλέξανδρος Κινάς. Αυτός 2 εβδομάδες ανακρινόταν και τελικά αυτοκτόνησε, βάλω τη λέξη αυτοκτόνησε σε εισαγωγικά, γιατί βρέθηκε για ανάκριση στο σημερινό κτίριο του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης στον 3ο όροφο και εκεί λέει αυτοκτόνησε πέφτοντας από τον 3ο όροφο. Έκτοτε εγώ είμαι προσεκτικός και δεν πήγαινα ποτέ στον 3ο όροφο. Είμαι χαμηλά πάντα. Λοιπόν, αλλά η αλήθεια είναι ότι εκεί τον επισκέφθηκε 2 φορές η Βασίλισσα Όλγα και τον είδε. Έτσι δεν ξέρει κανείς τι διημήφθη μεταξύ τους και τι ακριβώς υπόθηκε. Είναι γεγονός όμως ότι οι διάδοχοι και ο Κωνσταντίνος και τα υπόλοιπα παιδιά του, ο Νικόλαος, ο Ανδρέας και κλπ. Καταφερόντουσαν σκληρότατα εναντίον των Αυστρο-Ουγγαρών εκείνης, που ήταν μεγάλη δύναμη εκείνης εποχής, υπονοώντας ότι μάλλον η δολοφονία ήταν κάποια πολιτική δολοφονία. Πάντως στην ουσία δεν υπήρχε κανείς λόγο για την δολοφονία. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν νικητής, ο οποίος είχε διπλασιάσει την Ελλάδα, οπότε δεν υπήρχε κανένα κίνητρο από κάποιον λογικό άνθρωπο να σκοτώσει έναν άνθρωπο που είχε επιτυχίες. Άρα λοιπόν άλλα ήταν τα κίνητρα και προφανώς εξυπηρετούν συμφέροντα άλλων δυνάμεων. Βασίλη, συνεχίζεις. Οι Βούλγαροι τελικά γυρίσαν τον πόλεμο
εναντίον της Ελλάδος και της Σερβίας. Επιτίθενται εναντίον της Ελλάδος και της Σερβίας. Οχυρώνονται στα υψώματα του Λυσικής και του Αχανά. Το σχέδιό τους είναι να αντιμετωπίσουν εκεί τον ελληνικό στρατό, να τον συντρίψουν και στη συνέχεια να προελάσουν προς τη Θεσσαλονίκη. Μέσα στη Θεσσαλονίκη είχαν μείνει 1.000 στρατιώτες, οι οποίοι πολύ σωστές ενέργειες του ελληνικού στρατού συλλαμβάνονται εχμάλωτοι, ενώ τα κτίρια στα οποία έχουν ακυρωθεί υφίστανται μεγάλες ζημιές. Εδώ βλέπουμε πίνακες πάλι του Κενάν Μεσαρέ που μας δείχνουν το θάνατο του συνταγματάρχη Παπακυριαζή στη μάχη του Ραχανά, ο οποίος προηγεί το ολόκληρο του συντάγματος, γιατί έπρεπε το Σύνταγμα να ορμήσει πάνω σε ταγμένα πολυβόλα. Το μπράβο στον Τζορτ Σκοτ, ο οποίος στην αρχή ακολουθούσε το ελληνικό στρατό απέναντι και μετά ακολούθησε το βουλγαρικό στρατό. Μας δίνει στιγμές από την επίθεση την Άγαρη εχμάλωτη, του βασιλιά της Βουλγαρίας, του Φέρντιναντ, το μετάλλιο που έκοψαν για τις απώλειες που είχαν οι Βούλγαροι. Οι Βούλγαροι ονομάζουν τους Βαλκανικούς πολέμους την πρώτη εθνική τους καταστροφή. Είχαν πάρα πολλές απώλειες, τα εδάφη που κέρδισαν ήταν ελάχιστα, τα περισσότερα από αυτά τα χάσαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι απώλειες και οικονομικές αλλά και ψυχών ήταν πάρα πολλές, γι' αυτό και κόψαν αυτό το μετάλλιο που το δώσαν σε όλους όσους συμμετείχαν. Βλέπουμε επίσης και άλλα παράσημα εδώ του βουλγαρικού στρατού και τα σήματα των καπέλων των κομιτατζίδων, γιατί μαζί με το τακτικό στρατό ήταν και οι κομιτατζίδες, οι οποίοι κάνανε σφαγές σε όλη τη Μακεδονία, είχαν εντοπισμένα τα σπίτια των Μακεδονομάχων, τα ονόματα των Μακεδονομάχων και πήγαιναν από χωριό σε χωριό και από σπίτι σε σπίτι και σκότωναν από τον ελληνικό πόλεμο. Το μεγαλύτερο μέρος της Ηπείρου, τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και την μέχρι τότε αυτόνομη Κρήτη. Ο Κωνσταντίνος Ελευθερωτής γυρίζει στον Πειραιά και οι στρατιώτες παίρνουν τα μετάλλια των Βαλκανικών πολέμων, το Χρυσόριστη, ο Ανδρείας η αξιωματική, και εδώ βλέπουμε το βουλγαρικό του μετάλλιο που είχαμε δει πιο πριν. Στην προθήκη εδώ βλέπουμε σε έλεγχη στην ταξιαρχία μια στολή, μια μικρά στολή αντισυνταγματάρχη του Ιππικού και το ψήφος του Ιππικού, το οποίο σήμερα δεν φέρεται, όλοι οι αξιωματικοί σήμερα έχουν το ίδιο ψήφος, αλλά την περίοδο των Βαλκανικών πολέμων το Ιππικό είχε ξεχωριστό ψήφος, ίδιο ακριβώς με της χωροφυλακής, το ασημένιο αυτό το ψήφος με την συγκεκριμένη λαβή. Το ξύφος αυτό είναι του πατέρα του στρατηγού Καλάρη, ο οποίος ήταν αξιωματικός του Ιππικού. Ο στρατηγός Καλάρης, διοικητής της Δευτέρας Μεραρχίας, ήταν του Μηχανικού. Ναι, βεβαίως. Και στη Θεσσαλονίκη. Και το ξύφος μάλιστα του Καλάρη βρίσκεται στη συλλογή μου και εκτίθεται στο Πολεμικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης. Βλέπουμε επίσης στην προθήκη εδώ διάφορα έντυπα, τα οποία τυπώθηκαν εσφεσμένα για να γίνουν γνωστά τα σημαντικά γεγονότα της παράδοσης της Θεσσαλονίκης, της μάχης των Γεντσών, της μάχης του Σαραντάπορου, στρατιωτικά άσματα που κυκλοφόρησαν για τον Κωνσταντίνο, για τον στρατηγό Καλάρη, επιστολικά δελτάρια της εποχής που δείχνουν το πνεύμα και το κλίμα της εποχής, τον αργυρό σταυρό του τάγματος Σωτήρος που δινόταν τότε σε αξιωματικούς μέχρι και τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, γράμματα στρατιωτών που γράφτηκαν στη Θεσσαλονίκη που μόλις είχε ελευθερωθεί, το παγούρι του Έλληνα στρατιώτη και διάφορα άλλα μικροαντικείμενα, να μην σας κουράζω. Έτσι λοιπόν με τους Βαλκανικούς πολέμους, όπως πολύ σωστά είπε ο μιλητής στο λόγο του, στο μεστό του λόγο, η Ελλάδα απελευθέρωσε την Μακεδονία, απελευθέρωσε βέβαια και τη Βόρειο Ήπειρο, την Κοριτσά και το Αργυρόκαστρο, αλλά δυστυχώς χρειάστηκε να την απελευθερώσει και άλλη φορά και σήμερα είναι πάλι εκτός του ελλαδικού χώρου, αν και οι πληθυσμοί της ήταν ελληνικοί. Τα σύνορα της Ελλάδος φτάνουν μέχρι και τον ποταμό Νέστο και έρχονται στην Ελλάδα τα νησιά της Λίμνου, της Λέσβου, της Χίου, της Σάμου, όλα τα νησιά τα οποία δεν υπήρχαν στην μικρή τότε Ελλάδα, υπήρχαν μόνο οι Κυκλάδες. Σε αυτό το σημείο τελειώνει η ξενάγηση, κύριε Υπουργέ. Πριν ευχαριστήσουμε τον Βασίλη, εδώ επί κάρτου να δούμε λίγο. Προσέξτε, τα σύνορα της Ελλάδος μέχρι το 1897 ήταν εδώ, αυτά εδώ πέρα που βλέπουμε. Το 1897 είχαμε τον άτυχο ελληνοτουρκικό πόλεμο. Οι Τούρκοι μέσα σε 2 εβδομάδες μας πήραν φαλάκι και φτάσαν έξω από τη Λαμία. Επενέβησαν οι μεγάλες δυνάμεις εποχής, τους υποχρεώσαν να γυρίσουν πίσω, ξαναγυρίσαν πάλι πίσω στα σύνορα που είχαμε. Βέβαια, καταδικαστήκαμε και πληρώσαμε μια τεράστια πολεμική αποζημίωση. Από 5 Οκτωβρίου του 1912, 5 Οκτωβρίου του 1912, που
ξεκίνησε ο πρώτος Βαλκανικός πόλεμος. Μέχρι 28 Ιουλίου του 1913 που είδαμε τη συνθήκη του Βουκουρεστίου, προσέξτε ποιο κομμάτι καταλάβαμε. Κατέλαβε ο ελληνικός στρατός. Η συμφωνία που είχε γίνει στις 5 Μαΐου του 1912 μεταξύ των 4 συμμαχικών χριστιανικών κρατών βαλκανικών, Ελλάδος, Βουλγαρίας, Μαυροβουνίου και Σερβίας, δεν ήταν συμφωνία μοιρασιάς συνόρων, γιατί δεν θα μπορούσαμε ποτέ να τα βρούμε και να μοιράσουμε τα σύνορα. Η συμφωνία ήταν ό,τι πάρει ο καθένας δικό του. Αποτέλεσμα, όταν εμείς κάναμε την προσπάθεια να καταλάβουμε τη Θεσσαλονίκη για να μην την πάρουν οι Βούλγαροι, οι Σέρβοι πρόλαβαν και καταλάβαν το μοναστήρι, έτσι, τη Στρόμνιτσα, το Κούσο, το Κρούσοβο και διάφορες άλλες πόλεις. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτά δυστυχώς ήταν μέρη όπου ήκμαζε ο ελληνισμός, που δυστυχώς από τότε χάθηκαν και σήμερα ανήκουν στο κρατήδιο των Σκοπίων που έχει τις γνωστές, ας πούμε, βλέψεις και αξιώσεις σε βάρος της πατρίδας μας. Όπως είπε πολύ σωστά ο Βασίλης, για πρώτη φορά τότε απελευθερώθηκε η Βόρεια Ήπειρος. Απελευθερώθηκε Αγγελόκαστρο, Κοριτσά, όλη αυτή η περιοχή της Βόρειου Ήπειρου. Όμως στη συνθήκη του Βουκουρεστίου 28 Ιουλίου του 1913, οι μεγάλες δυνάμεις θέλαν να δημιουργήσουν αλβανικό κράτος και είπαν το Βενιζέλο, ή κρατά στη Βόρειο Ήπειρο ή τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Και προτίμησε να κρατήσει τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, πιστεύοντας ότι με αυτόν τον τρόπο στην ουσία θωρακίζει και την Ελλάδα από την πλευρά του στόλου. Δεν θα μπορούσαν οι Τούρκοι εύκολα να βγάλουν το στόλο του. Και βέβαια από τότε δυστυχώς η Βόρεια Ήπειρος παρέμεινε στο κράτος της Αλβανίας που τότε ιδρύθηκε. Εγώ θέλω να πω ότι αξίζουν πολλά συγχαρητήρια και πολλά ευχαριστώ στον Βασίλη τον Νικόλτσιο. Ο Βασίλης τον Νικόλτσιο είναι απόστρατος αξιωματικός του ελληνικού στρατού. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πάθος με τις συλλογές, έτσι, έχει συγκεντρώσει πάρα πολύ σημαντικά ιστορικά κιμήλια. Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά για να συγκεντρώσει όλα τα κιμήλια αυτά που είδαμε προηγουμένως θέλουν και χρόνο και πολύ χρήμα. Έτσι, πολύ χρήμα, το λέμε ελεύθερα τώρα εδώ γιατί απουσιάζει η γυναίκα του, οπότε μπορούμε να μιλήσουμε ελεύθερα. Έχει θυσιάσει πολύ χρήμα για να μπορέσει να πάρει όλα αυτά τα κιμήλια και δεν είναι μόνο για την περίοδο αυτή, αλλά είναι και για την νεότερη και για την πιο σύγχρονη ιστορία, δηλαδή και για την περίοδο του 40, τον επόμενο πόλεμο. Λοιπόν, πραγματικά χάρη στο πάθος ανθρώπων όπως είναι ο Βασίλης, που είναι ένας από τους καλύτερους συλλέκτες της Ελλάδος, που ευτυχώς το έχει κληρονομήσει και στο γιο του τον Νίκο, τον Νικόλτσιο, έτσι. Κατορθώνουμε και βλέπουμε κάποια πράγματα τα οποία είναι μοναδικά, είναι κιμήλια εντυπωσιακά. Και βέβαια χάρηκα πάρα πολύ που είπε προηγουμένως ο ιστορικός και καθηγητής ότι πάρα πολλά παιδιά από σχολεία θα έρθουν να δουν την έκθεση αυτή. Ξέρετε, ο ιδανικός τρόπος μάθησης της ιστορίας είναι μέσα από τη βιωματική μάθηση. Όταν το παιδάκι δει εδώ το ξύφος, το παράσημο, τα καπέλα, όλα αυτά, έτσι θα του μείνει στο μυαλό αυτό. Θα μάθει λοιπόν ότι το 12-13 οι πρόπονοί μας πραγματικά δώσαν ένα ιστορικό αγώνα τον οποίο το κερδίσει και διπλασιάστηκε μέχρι τότε ελεύθερη πατρίδα και απελευθερώθηκε η Μακεδονία μετά από 482 χρόνια. Αν πάρουμε, όπως είπε πολύ σωστά ο Πανοσολογιώτατος, ο πατέρας Ιωακήμ, σαν έτος κατάκτηση Μακεδονίας συμβολικό το 1430 που είναι η πτώση της Θεσσαλονίκης. Έτσι. Η Πιερία πέρασε το 429. Έτσι. Και ακόμα πιο νωρίς η Υπουργεία μας η Μακεδονία πάνω από το 1380. Έτσι. Άρα πάνω από 500 χρόνια. Γι' αυτό λέμε 500 χρόνια. 500 χρόνια συνολικά. 500 και. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε επίσης το Ίδρυμα, το Διεθνές Ίδρυμα Μέγας Αλέξανδρος, στο πρόσωπο του Προέδρου του Διονύση του Πασχάλη, για τη φιλοξενία της εκθέσεως αυτής. Και να πούμε ότι σε ό,τι αφορά το Υπουργείο μας θα έχει μια διαρκή συνεργασία και θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να βοηθήσουμε, γιατί θεωρούμε ότι ο χώρος αυτός πρέπει να είναι χώρος ζωντανός, ανοιχτός, επισκέψιμος, γιατί μόνο τότε έτσι θα επιτελέσει το σκοπό για τον οποίο έγινε, να μεταδώσει στις νέες γενιές, έτσι, αλλά και σε ξένους, και δόξα τω Θεώ η Πιερία έχει πάρα πολλούς ξένους, την αλήθεια της ιστορίας. Να μάθουν όλοι ποια είναι η ελληνική ιστορία, ποιος ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος, ποιοι ήταν οι Έλληνες που εδώ και 3.000 χρόνια ζουν και εργάζονται έτσι σε αυτή την περιοχή. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό σκοπός του Ιδρύματος και μπορούμε όλοι μαζί με συνεργασία και με αλληλοβοήθεια να το πετύχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σημαντικό είναι για τα παιδιά, τα νέα μας τα παιδιά να έρθουν τα σχολεία. Η κυρία Μαυρίδου με τον κύριο Παπαθανασίου να συνεργαστούν, να στείλουν μια επιστολή, να έρθουν όλα τα σχολεία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να σας αποκαλύψω και κάτι τέλος, ότι ο κύριος Υπουργός έχει δώσει εντολή και υπάρχει μια ομάδα εργασίας προκειμένου να βγάλουμε πολιτισμό έξω από τα σύνορα. Ήδη ετοιμάζεται μια έκθεση
για τους κοινούς αγώνες Ελλήνων και Κυπρίων, για την προσφορά των Κυπρίων στους αγώνες του έθνους, και ετοιμάζεται μια δεύτερη έκθεση πολύ σημαντική στις Βρυξέλλες, όπου θα παρουσιαστούν οι φιλέλληνες, ο φιλελληνισμός, το φιλελληνικό ρεύμα. Θέλουμε να δείξουμε στους Ευρωπαίους πώς κάποιοι πρόγονοί τους ήταν μαζί μας τότε που το χρειαζόμασταν. Έχουν βρεθεί πολύ σημαντικά κοιμήλια, μάλιστα σε μια επιστολή του Φαβιέρου, ο Γάλλος φιλέλλην λέει ότι είμαι εδώ για να βοηθήσω αυτόν τον λαό που βασανίζεται τόσο πολύ. 24 Ιανουαρίου, όπως είπε ο Βασίλης, το 2014, εγκαινιάζουμε στη Λευκοσία την έκθεση, συνεργασία με το Υπουργείο Άμυνας της Κύπρου, την έκθεση «Η συνεισφορά των Κυπρίων στους εθνικούς αγώνες». Γιατί πρέπει να ξέρετε ότι πάντοτε, όποτε ξεσηκωνόταν ο ελληνισμός, Έλληνες ήταν και Κύπροι, δίναν τον φροντερό παρόν τους. Και για την απελευθέρωση της Μακεδονίας πολέμησαν έτσι και σκοτωθήκαν. Χαρακτηριστικά, ο δήμαρχος, εν ενεργεία δήμαρχος Λεμεσού, Λέλος Δημητριάδης, άφησε το δήμο του και ήρθε κατετάγει φεροντής στους στρατιώτες και σκοτώθηκε στη μάχη του Πιζανίου. Εν ενεργεία δήμαρχος. Έτσι. Λοιπόν, 24 Ιανουαρίου εγκαινιάζουμε την έκθεση αυτή, η οποία θα μείνει περίπου ένα μήνα στην Κύπρο και μετά θα έρθει να εκτεθεί στο Υπουργείο Μακεδονίας και Θράκης. Και εντός του Απριλίου θα γίνει άλλη μεγάλη έκθεση, η οποία θα γενιαστεί στις Βρυξέλλες καταρχήν, στο Ευρωκοινοβούλιο, η οποία θα γίνει εντός του Απριλίου. Τα γένεια 7 έως 11 θα είναι στο καλύτερο σημείο. Έδωσαν από τις Βρυξέλλες στο καλύτερο σημείο, το διάδρομο μεταξύ του αμφιθεάτρου και των γραφείων, το σημείο που έχει το μεγαλύτερο πέρασμα. Είναι η πιο τιμητική θέση για εκθέσεις και αυτοί εκτίμησαν ότι είναι σωστό αυτή η έκθεση να παρουσιαστεί και να γίνει κτήμα όλων των Ευρωβουλευτών. Και θα κοιτάξουμε στη συνεργασία εδώ με το Ίδρυμα να αναρθούν και εδώ οι εκθέσεις, γιατί πρέπει να κάνω και μια δήλωση, αν μου επιτρέπετε, εκ μέρους όλων των Παμακεδονικών Ενώσεων της Ιφιλίου, σας διαβεβαιώνουμε ότι θα στηρίξουμε κάθε ενέργεια που έχει σχέση με τα ιερά και τα όσια της πατρίδας μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, Δήμηση. Λοιπόν, τώρα είμαστε για κάτω. Έχουμε δεξίωση κάτω. Πάμε όλοι κάτω, όλοι καλεσμένοι.
παίρνει πρωτοβουλίες, κάνει τομές. Δηλαδή έχουμε αυτή τη στιγμή